Για την κυρία Σαβάνα Πόρκαρ και τον καλεσμένο της. Ο κρέμ χρώματος φάκελος παρέμεινε στο πάγκο της κουζίνας μου για 3 μέρες, μέχρι που τελικά βρήκα το θάρρος να τον ανοίξω. Το ακριβό χαρτί ήταν βαρύ στα χέρια μου, σχεδόν τόσο βαρύ όσο οι αναμνήσεις που κουβαλούσε. Ήξερα ακριβώς από ποιον ήταν. Η περίτεχνη, καλλιγραφική γραφή ήταν αδιαμφισβήτητη. Η Μάντισον, η νέα αραβωνιαστικιά του πρώην συζύγου μου, πάντα της άρεσε να κάνει δηλώσεις. Πήρα μια βαθιά ανάσα και έσπασε τη σφραγίδα. Μέσα, μια εξίσου περίτεχνη πρόσκληση επιβεβαίωσε τις υποψίες μου. Ο Νέιθαν και η Μάντισον με προσκαλούσαν θερμά να γιορτάσουμε τον αραβώνα τους. Η ημερομηνία είχε οριστεί ακριβώς 1 χρόνο μετά την ημέρα που ο Νέιθαν με είχε αφήσει για εκείνη, την τότε γραμματέα του. Η στιγμή δεν θα μπορούσε να είναι πιο επιλεγμένη. Αυτό είναι νέο χαμηλό, ακόμα και για αυτούς, μουρμούρισα, περνώντας τα δάχτυλά μου πάνω από τα ανάγλυφα γράμματα. Η πρόσκληση έμοιαζε με μια προσεκτικά ενορχιστρωμένη υπενθύμηση όλων όσων είχα χάσει. Ο 15χρονος γάμος μου, η κοινωνική μου θέση και αυτό που πίστευα ότι ήταν η τέλεια ζωή μου. Ακόμα θυμάμαι εκείνη τη βροχερή Πέμπτη το βράδυ, όταν ο Νέιθαν γύρισε σπίτι πιο αργά από το συνηθισμένο. Με έβαλε να καθίσω στο τραπέζι της τραπεζαρίας, το ίδιο τραπέζι όπου είχαμε μοιραστεί χιλιάδες γεύματα, όνειρα και σχέδια, και μου είπε ότι είχε βρει κάποια άλλη, κάποια νεότερη, κάποια που τον καταλάβαινε καλύτερα. Τα λόγια έπεσαν από τα χείλη του σαν δηλητήριο, καταστρέφοντας όλα όσα είχαμε χτίσει μαζί. «Δεν φταίς εσύ, Σαβάνα», είπε, σαν αυτό να έκανε τα πράγματα καλύτερα. Απλά απομακρυνθήκαμε. Η Μάντισον και εγώ συνδεόμαστε σε ένα διαφορετικό επίπεδο. Η Μάντισον, η 28χρονη γραμματέας του, που πάντα χαμογελούσε υπερβολικά στις εταιρικές εκδηλώσεις, που πάντα έμενε λίγο παραπάνω στο γραφείο του, που προφανώς τον καταλάβαινε καλύτερα από τη σύζυγό του 15 ετών. Οι επόμενοι μήνες ήταν μια θολή ανάμνηση από χαρτιά διαζυγίου, συνεδρίες ψυχοθεραπείας και άυπνες νύχτες. Έχασα βάρος, έχασα τον ύπνο μου και σχεδόν έχασα τον εαυτό μου. Αλλά κάτι απροσδόκητο συνέβη στην πορεία. Βρήκα τη δύναμή μου. Και το πιο σημαντικό, βρήκα τον Μάικλ. Κοίταξα το χρυσό δαχτυλίδι στο αριστερό μου χέρι. Τόσο διαφορετικό από το περίτεχνο διαμαντένιο δαχτυλίδι που μου είχε δώσει ο Νέιθαν πριν από τόσα χρόνια. Ο Μάικλ δεν με βοήθησε απλώς να γιατρευτώ. Μου έδειξε πώς είναι η αληθινή αγάπη. Ως διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας όπου δούλευε ο Νέιθαν, είχε δει από μακριά την προδοσία του πρώην συζύγου μου. Συναντηθήκαμε τυχαία σε μια φιλανθρωπική εκδήλωση 6 μήνες μετά το διαζύγιό μου και όλα άλλαξαν. Το τηλέφωνο μου χτύπησε με ένα μήνυμα από το Μάικλ. Σε 20 λεπτά στο σπίτι. Φέρνω δείπνο. Σι αγαπώ. Χαμογέλασα και πήρα ξανά την πρόσκληση. Η Μάντισον δεν είχε ιδέα ότι ο Μάικλ και εγώ είχαμε κρατήσει μυστική τη σχέση μας και το γάμο μας τον τελευταίο χρόνο. Κανείς στην εταιρεία δεν το ήξερε, εκτός από το διοικητικό συμβούλιο. Το θέλαμε έτσι, να απολαμβάνουμε την ευτυχία μας μακριά από τα αδιάκριτα βλέμματα και τις κουτσομπολιές. Κοιτάζοντας τώρα την πρόσκληση, συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν απλώς μια επενθύμηση του παρελθόντος μου. Ήταν μια ευκαιρία. Η Μάντισον και ο Νέιθαν είχαν οργανώσει αυτή τη βραδιά για να επιδείξουν την ευτυχία τους εις βάρος μου. Περίμενα να δουν την ίδια συντετριμμένη γυναίκα από 1 χρόνο πριν, ίσως ακόμα να αγωνίζεται να ξαναφτιάξει τη ζωή της. Πήγα στην τουλάπα μου και έβγαλα το κόκκινο φόρεμα Βαλαντίνο που φύλαγα για μια ειδική περίσταση. Η τιμή του θα με έκανε να διστάσω πριν από 2 χρόνια, αλλά η επιτυχία είχε τα πλεονεκτήματά της. Μετά το διαζύγιο, είχα διοχετεύσει τον πόνο μου στην ίδρυση της δικής μου εταιρείας εσωτερικής διακόσμησης, η οποία είχε αναπτυχθεί πέρα από τα πιο τρελά μου όνειρα. 2 μπορούν να παίξουν αυτό το παιχνίδι, ψιθύρισα, κρατώντας το φόρεμα κοντά μου. Κοίταξα το είδωλό μου στον καθρέφτη. Η γυναίκα που με κοιτούσε δεν έμοιαζε καθόλου με το κέλυφος του ανθρώπου που ήμουν πριν από 1 χρόνο. Τα μελή χρυσαφιά μαλλιά μου ήταν τώρα κομμένα σε ένα αυτοπεποίθητο καρέ, τα πράσινα μάτια μου είχαν μια λάμψη που έλειπε εδώ και χρόνια, και το χαμόγελό μου ήταν γνήσιο. Η μπροστινή πόρτα άνοιξε και τα γνωστά βήματα του Μάικλ αντίχησαν στο σπίτι μας. «Σαβάνα», φώναξε. Γύρισα, κρατώντας ακόμα την πρόσκληση. Στο υπνοδωμάτιο. Εμφανίστηκε στην πόρτα, ψηλός και διακεκριμένος με το ανθρακί κοστούμι του, κρατώντας σακούλες με φαγητό που γέμισαν το δωμάτιο με τη μυρωδιά του αγαπημένου μας ταϊλανδέζικου εστιατορίου. Τα μπλε μάτια του εντόπισαν το φάκελο στο χέρι μου και η έκφραση του άλλαξε από χαρά σε ανησυχία. «Τελικά ήρθε», ρώτησε, αφήνοντας τις σακούλες πάνω στην τουαλέτα. Κούνησα το κεφάλι και του έδωσα την πρόσκληση. «Θέλουν να μου θυμίσουν αυτό που έχασα. Δεν έχουν ιδέα». Ο Μάικλ διάβασε την πρόσκληση και σφίγγοντας ελαφρώς τα χείλη, ξαφνικά χαμογέλασε. Το ίδιο σίγουρο χαμόγελο που είχε τραβήξει την προσοχή μου στον καλά. «Λοιπόν, κυρία Μόρισον», είπε, χρησιμοποιώντας το νέο μου επώνυμο. «Θα απαντήσουμε».
Εκείνη τη στιγμή, κοιτάζοντας το χαμόγελο του άντρα μου, ένιωσα μια υπέροχη προσμονή να με κατακλείζει. Η Μάντισον και ο Νέιθαν ήθελαν αυτή η πρόσκληση να είναι η μεγάλη στιγμή της νίκης τους. Ανταυτού, μας έδωσαν την τέλεια ευκαιρία να αποκαλύψουμε τη δική μας ευτυχία. Και να τους δείξουμε ότι μερικές φορές, το να χάνεις τα πάντα είναι μόνο η αρχή για να βρεις κάτι καλύτερο. Πήρα το τηλέφωνό μου. Τα δάχτυλά μου αιωρούνταν πάνω από τον αριθμό της Μάντισον. Ναι, απάντησα, με σταθερή και σίγουρη φωνή. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε τη δική μας δήλωση. Την εβδομάδα πριν από το πάρτι αραβώνων, ο Μάικλ και εγώ καθόμασταν στη βεράντα μας, μοιραζόμασταν ένα μπουκάλι κρασί και αναμνήσεις. Ο αέρας του βραδιού ήταν ζεστός, μεταφέροντας το άρωμα του γιασεμιού που είχα φυτέψει όταν μετακόμισα σε αυτό το σπίτι. Η νέα μου αρχή μετά το διαζύγιο. Θυμάσαι την πρώτη φορά που μιλήσαμε πραγματικά, ρώτησα, ανακατεύοντας το κόκκινο κρασί στο ποτήρι μου. Στον καλά του Ιδρύματος Μόρισον, το γέλιο του Μάικλ ήταν ζεστό και πλούσιο. Πώς θα μπορούσα να το ξεχάσω? Φορούσες εκείνο το μεσάνυχτα μπλε φόρεμα, στεκόσου μόνη σου δίπλα στο συντριβάνι, σαν να ήθελες να είσαι οπουδήποτε αλλού στον κόσμο. Χαμογέλασα με την ανάμνηση. Δεν ήθελα να πάω στον καλά εκείνο το βράδυ, αλλά η καλύτερη μου φίλη, η Ρέιτσελ, είχε επιμείνει ότι έπρεπε να βγω από το καβούκι μου. Ήμουν διαζευμένη 6 μήνες και, ενώ η επιχείρηση σχεδιασμού μου πήγαινε καλά, η προσωπική μου ζωή ήταν ακόμα σε χαλάσματα. Στην πραγματικότητα σχεδίαζα την απόδρασή μου, παραδέχτηκα. Τότε ήρθες με 2 ποτήρια σαμπάνια και είπες: αυτές οι εκδηλώσεις είναι πολύ πιο ανεκτές με παρέα και φεσαλίδες. Ο Μάικλ τελείωσε, πιάνοντας το χέρι μου. Σε παρακολουθούσα όλη τη βραδιά, ξέρεις. Όχι επειδή ήσουν η πρώην σύζυγος του Νέιθαν, αλλά επειδή είχες αυτή την παρουσία. Ακόμα και στη θλίψη σου, συμπεριφερόσου με αξιοπρέπεια. Του έσφιξα το χέρι, θυμούμενη πόσο έκπληκτη είχα μείνει όταν ο διευθύνων σύμβουλος της Morrison Enterprises με είχε πλησιάσει. Φυσικά, είχα δει τον Μάικλ σε εκδηλώσεις της εταιρείας στο παρελθόν. Αλλά δεν είχαμε ανταλλάξει ποτέ κάτι περισσότερο από ευγενικές κουβέντες. Εκείνη η βραδιά ήταν διαφορετική. Φοβόμουν ότι θα ανέφερες τον Νέιθαν, ομολόγησα. Ότι θα προσπαθούσες να το δικαιολογήσεις ή, ακόμα χειρότερα, να με λυπηθείς. Ανταυτού, μιλήσαμε για αρχιτεκτονική για 2 ώρες. Ο Μάικλ χαμογέλασε. Με έμαθες τα πάντα για τα στοιχεία του Art Deco. Εσύ με ρώτησες για τη γνώμη μου σχετικά με την ανακαίνιση του χώρου. Η ανάμνηση με ζέστανε περισσότερο από το κρασί. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι με άκουγες πραγματικά. Οι περισσότεροι άνθρωποι χάνουν το ενδιαφέρον τους όταν αρχίζω να μιλάω για αρχιτεκτονικές περιόδους. Ο Μάικλ άφησε το ποτήρι του και με τράβηξε πιο κοντά του. Μου άρεσε πολύ το πάθος σου. Ακόμα μου αρέσει. Ήταν σαν να έβλεπα κάποιον να ζωντανεύει. Τότε κατάλαβα ότι ήθελα να μάθω τα πάντα για σένα. Η σχέση μας ήταν προσεκτική. Ιδιωτική. Οι εβδομαδιαίες συναντήσεις για καφέ, για να συζητήσουμε μια πιθανή συνεργασία μεταξύ της εταιρείας σχεδιασμού μου και της Morrison Enterprises, μετατράπηκαν σε ραντεβού για δείπνο. Οι μακρές τηλεφωνικές συνομιλίες για δουλειές εξελίχθηκαν σε βαθύτερες συζητήσεις για τη ζωή, τα όνειρα και τη θεραπεία. Θυμάσαι το πρώτο μας φιλί? Το ρώτησα, γέρνοντας προς το μέρος του. Έξω από εκείνο το μικρό ιταλικό εστιατόριο, κάτω από τη βροχή, κούνησε το κεφάλι. Ανησυχούσες για το τι θα σκεφτούν οι άλλοι, ο διευθύνων σύμβουλος που βγαίνει με την πρώην σύζυγο ενός υπαλλήλου. Γέλασα απαλά. Ανησυχούσα περισσότερο για το τι σήμαινε αυτό για μένα. Το να ανοιχτώ ξανά, να ρισκάρω την καρδιά μου. Αλλά ήσουν τόσο υπομονετικός. Άξιζες την αναμονή. Ο Μάικλ απάντησε απλά. Κάθε προσεκτικό βήμα, κάθε ιδιωτική στιγμή. Όταν πρότεινες να κρατήσουμε τη σχέση μας μυστική, κατάλαβα. Χρειαζόσουν χρόνο για να γιατρευτείς, να ξαναχτίσει τον εαυτό σου χωρίς τα κουτσομπολιά και τα δράματα του γραφείου. Η απόφαση να διατηρήσουμε την ιδιωτικότητά μας ήταν αμοιβαία. Μετά το θέαμα του διαζυγίου μου, ήθελα κάτι που να ήταν μόνο δικό μας. Ο Μάικλ, κατανοώντας τις εταιρικές περιπλοκές, συμφώνησε. Βγαίναμε για 8 μήνες πριν μου κάνει πρόταση γάμου και παντρευτήκαμε σε μια ιδιωτική τελετή 3 μήνες αργότερα, με την παρουσία μόνο των πιο στενών φίλων και συγγενών μας. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι καταφέραμε να το κρατήσουμε μυστικό για 1 χρόνο, σκέφτηκα. Αν και η Ρέιτσελ παραλίγο να το αποκαλύψει στη συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου τον περασμένο μήνα. Μιλώντας για μυστικά, ο τόνος του Μάικλ έγινε σοβαρός. Είσαι σίγουρη ότι θέλει να το κάνεις αυτό, να αποκαλύψει τα πάντα στο πάρτι αραβώνων τους? Μπορούμε απλά να στείλουμε συγγνώμη. Σηκώθηκα και γύρισα να τον κοιτάξω. Θυμάσαι τι μου είπε τη νύχτα που ο Νέιθαν προήγαγε τη Μάντισον σε junior partner, αμέσως μετά την αποκάλυψη της σχέσης τους? Η έκφραση του Μάικλ σκοτεινιάσε ελαφρώς. Είπα ότι ήταν ανόητος που πέταξε ένα διαμάντι για ένα ζυριόν.
Και μετά μου είπες ότι μερικές φορές η καλύτερη εκδίκηση δεν είναι η εκδίκηση. Είναι να ζεις καλά και να είσαι ευτυχισμένος. Του άγγιξα απαλά το πρόσωπο. Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Ένα μέρος μου θέλει να δει τα πρόσωπά τους όταν συνειδητοποιήσουν ότι ενώ αυτοί έπαιζαν τα παιχνίδια τους, εμείς χτίζαμε κάτι αληθινό. Αλλά κυρίως έχω κουραστεί να κρύβω πόσο ευτυχισμένη με κάνεις. Ακόμα και αν αυτό μπορεί να κάνει τα πράγματα άβολα στο γραφείο. Γέλασα. Αγάπη μου, εσύ είσαι ο διευθυνός σύμβουλος. Αν κάποιος κάνει τα πράγματα άβολα, μπορεί να λογοδοτήσει στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού. Ο Μάικλ γέλασε μαζί μου, αλλά μετά έγινε σκεπτικός. Ξέρεις, ο Νέιθαν ήρθε χθες στο γραφείο μου και σχεδόν καυχιόταν για το πάρτι αραβώνων. Είχε το θράσος να πει ότι ελπίζει να μην νιώθεις άβολα που θα παρευρεθείς. Και τι του απάντησες? Του είπα ότι είμαι σίγουρος ότι θα το χειριστείς με την ίδια χάρη που έχεις δείξει σε όλα τα άλλα. Τα μπλε μάτια του λάμψαν. Απλά δεν ανέφερα ότι θα το χειριστείς ως κυρία Μόρισον. Πήρα την πρόσκληση από το τραπεζάκι, περνώντας τα δάχτυλά μου πάνω από την περίτεχνη γραφή για άλλη μια φορά. Η Μάντισον διάλεξε το πιο ακριβό σχέδιο πρόσκλησης από τη Madison Papers, παρατήρησα. Προσπαθεί τόσο πολύ να αποδείξει ότι ανήκει στον κοινωνικό του κύκλο. Σε αντίθεση με κάποια που γνωρίζω και που έχει ήδη φέρει επανάσταση στα μισά πολυτελή ξενοδοχεία της πόλης με τα σχέδια της, είπε με υπερηφάνεια ο Μάικλ. Το ηλιοβασίλεμα έβαψε τον ουρανό με αποχρώσεις του ροζ και του χρυσού, θυμίζοντάς μου ότι ο χρόνος προχωρούσε, πάντα μπροστά. Σε 2 μέρες θα παρευρισκόμασταν σε εκείνο το πάρτι και όλα θα άλλαζαν ξανά. Αλλά αυτή τη φορά, δεν φοβόμουν την αλλαγή. Σηκώθηκα, τραβώντας τον Μάικλ μαζί μου. Έλα. Βοήθησε με να διαλέξω τη γραβάτα σου για το Σάββατο. Πρέπει να ταιριάζει τέλεια με το κόκκινο φόρεμά μου. Το Βαλαντίνόου, τα μάτια του φωτίστηκαν. Ο Νέιθαν θα πάθει καρδιακή προσβολή όταν σε δει με αυτό. Όχι, τον διόρθωσα, οδηγώντας το μέσα. Ο Νέιθαν θα πάθει καρδιακή προσβολή όταν με δει με αυτό, στο χέρι σου, φορώντας το δαχτυλίδι σου. Καθώς μπήκαμε στη γραβατοκάμαρά μας, είδα την αντανακλάση μας στον καθρέφτη. Το μικρό μου σώμα ήταν τέλεια αγκαλιασμένο με το ψηλό του. Και οι 2 χαμογελούσαμε. Και οι 2 ήμασταν ολόκληροι. Πριν από 2 χρόνια, νόμιζα ότι ο Νέιθαν με είχε καταστρέψει ανεπανόρθωτα. Τώρα, κατάλαβα ότι στην πραγματικότητα με είχε ελευθερώσει. Η πρόσκληση στη βεράντα έπιανε τις τελευταίες ακτίνες του ήλιου, τα χρυσά γράμματα της λάμπουν σαν μια υπόσχεση. Το Σάββατο δεν έφτανε με τίποτα. Το πρωί της μέρας του Αραβώνα ξημέρωσε φωτεινό και καθαρό. Στεκόμουν στην τουλάπα μου, περνώντας τα χέρια μου πάνω από το κόκκινο φόρεμα Βαλαντίνόου, όταν το τηλέφωνο μου χτύπησε με ένα μήνυμα από τη Ρέιτσαλ. Καλύτερα να μου πεις τα πάντα απόψε. Τα πάντα. Χαμογέλασα και απάντησα. Οι θέσεις στην πρώτη σειρά είναι κρατημένες για την καλύτερη μου φίλη. Η Ρέιτσελ ήταν το στήριγμά μου κατά τη διάρκεια του διαζυγίου. Η μόνη που με είχε δει στα χειρότερα μου. Με είχε κρατήσει αγκαλιά σε ατελείωτες κρίσεις κλάματος, με είχε βοηθήσει να μαζέψω τα πράγματά μου και είχε γιορτάσει κάθε μικρή νίκη στην προσπάθεια να χτίσω μια νέα ζωή. Όταν της είπα για τον Μάικλ, με είχε υποστηρίξει με προσοχή. Όταν παντρευτήκαμε κρυφά, ήταν μάρτυρας και η πιο ένθερμη υποστηρικτριά μας. Θέλεις βοήθεια να ετοιμαστείς, έγραφε το επόμενο μήνυμά της. Είμαι εξαιρετική στο να ανεβάζω το κέφι. Ναι, σε παρακαλώ. Έλα στις 4. Άφησα το τηλέφωνό μου και πήγα στο μπάνιο, όπου με υποδέχτηκε η αντανακλάση μου. Η γυναίκα που με κοίταζε είχε αλλάξει τόσο πολύ από εκείνη που κάποτε προσπαθούσε απεγνωσμένα να είναι η τέλεια σύζυγος ενός τελέχους. Εκείνη η Σαβάνα είχε βάψει τα μαλλιά της πιο σκούρα επειδή ο Νέιθαν το προτιμούσε έτσι. Φορούσε μόνο συντηρητικά ρούχα και απαλά χρώματα. Είχε σβήσει το φως της για να λάμψει περισσότερο ο άντρας της. Ο ήχος του ντους με έβγαλε από τις σκέψεις μου. Ο Μάικλ εμφανίστηκε στην πόρτα, κρατώντας ήδη 2 φλιτζάνια καφέ. «Καλημέρα, όμορφη», είπε, δίνοντάς μου το φλιτζάνι μου. «Έτοιμη για σήμερα». Πήρα μια γουλιά από τον τέλεια παρασκευασμένο καφέ. Ποτέ δεν ξεχνούσε την επιπλέον δόση εσπρέσο. «Ξέρεις τι είναι περίεργο, πραγματικά είμαι. Νόμιζα ότι θα ήμουν νευρική, αλλά απλά νιώθω έτοιμη». Έσκυψε για να με φιλήσει στο μέτωπο. «Είναι επειδή δεν το κάνεις για εκδίκηση. Το κάνεις επειδή είσαι επιτέλους έτοιμη να σταματήσεις να κρύβεσαι». «Πότε έγινες τόσο σοφός?» Τον πείραξα. Αλλά και οι 2 ξέραμε ότι είχε δίκιο. Δεν επρόκειτο να πληγώσουμε τον Νέιθαν ή τη Μάντισον. Επρόκειτο να διεκδικήσουμε ανοιχτά την ευτυχία μας. Η μέρα πέρασε σε μια θολούρα προετοιμασιών. Η Ρέιτσελ έφτασε στις 4, όπως είχε υποσχεθεί, φέρνοντας σαμπάνια και τον χαρακτηριστικό της ενθουσιασμό. Καθώς με βοηθούσε με τα μαλλιά και το μακιγιάζ,
την έπιασα να με κοιτάζει στον καθρέφτη. Τι, τη ρώτησα, συναντώντας το βλέμμα της στο είδωλό μου. Απλά σκεφτόμουν πόσο διαφορετική είσαι από πέρυσι, είπε, καρφώνοντας μια άλλη μπούκλα στη θέση της. Όχι μόνο εξωτερικά. Αν και, κορίτσι μου, λάμπεις. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Είσαι απλά ξανά ο εαυτός σου. Στην πραγματικότητα, είσαι πιο εσύ από μικρό με τόνο, τι σε έχω δει ποτέ. Σκέφτηκα τα λόγια της ενώ δούλευε. Τα τελευταία 2 χρόνια ήταν ένα ταξίδι ανακάλυψης. Αφού έφυγε ο Νέιθαν, έπρεπε να μάθω ξανά ποια ήμουν χωρίς αυτόν. Ήταν τρομακτικό και απελευθερωτικό ταυτόχρονα. Το να ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση μου έδωσε ένα σκοπό. Το να γνωρίσω τον Μάικλ μου έδωσε ελπίδα. Αλλά η πραγματική μεταμόρφωση προήλθε από μέσα μου. Από την επιλογή να πιστέψω ότι μου άξιζε κάτι καλύτερο. Από την άρνηση να αφήσω την προδοσία κάποιου άλλου να με καθορίσει. Θυμάσαι τι μου είπε τη νύχτα που έφυγε ο Νέιθαν, ρώτησε τη Ρέιτσελ. Όταν έκλαιγα επειδή με αντικατέστησε με κάποια νεότερη. Η Ρέιτσελ γύρισε τα μάτια της. Σου είπα ότι δεν σε αντικατέστησε. Σε υποβίβασε. Και κοίτα πόσο δίκιο είχα. Αν και δεν περίμενα να αναβαθμιστείς τόσο θεαματικά. Μου έκλεισε το μάτι. Μιλώντας για τη θεαματική αναβάθμισή σου, πού είναι ο όμορφος ή ο σύζυγός σου. Ετοιμάζεται στο δωμάτιο των επισκεπτών. Είπε ότι ήθελε να με δει έτοιμη για πρώτη φορά και να με εντυπωσιάσει. Έξυπνος άντρας. Η Ρέιτσελ χαμογέλασε. Έβαλα τις τελευταίες πινελιές στο μακιγιάζ μου. Ορίστε. Ρίξε μια ματιά. Γύρισα προς τον καθρέφτη και έκοψα την ανάσα μου. Η Ρέιτσελ είχε κρατήσει το μακιγιάζ κομψό αλλά εντυπωσιακό. Τα καπνιστά μάτια ανέδειξαν το πράσινο των ματιών μου. Άψογη επιδερμίδα με μια ελαφριά ροδαλή. Και κόκκινα χείλη που τέριαζαν τέλεια με το φόρεμά μου. Τα ξανθά μαλλιά μου έπεφταν σε απαλές μπούκλες. Χτενισμένα με τρόπο που φαινόταν αβίαστα εκλεπτισμένο. Ρέιτσελ. Είναι τέλειο, ψιθύρισα. Τώρα το φόρεμα, είπε, βγάζοντας το Βαλαντίνο από τη θήκη του με σεβασμό. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι κράτησες κρυμμένη αυτή την ομορφιά για μήνες. Το κόκκινο φόρεμα ήταν η πρώτη μου μεγάλη αγορά μετά την υπογραφή ενός τεράστιου συμβολαίου για το σχεδιασμό ενός ξενοδοχείου. Το είχα δει στη βιτρίνα του Σάξ και είχα ερωτευτεί την απλή κομψότητά του. Ο τρόπος που αγκαλιάζει τις καμπύλες που είχα ανακαλύψει ξανά στο γυμναστήριο. Το δραματικό αλλά καλέσθητο σκίσιμο. Το χρώμα που εκπέμπει αυτοπεποίθηση αντί για επιθυμία για προσοχή. Καθώς η Ρέιτσελ με βοηθούσε να το φορέσω, θυμήθηκα πως ο Νέιθαν συνήθιζε να διαλέγει τα ρούχα μου για σημαντικές εκδηλώσεις. Πάντα με κατευθύνει προς συντηρητικά στυλ που δεν θα τον επισκίαζαν. Η ανάμνηση δεν με πόνεσε πια. Ένα χτύπημα στην πόρτα μας έκανε να γυρίσουμε και οι δύο. Είσαι έτοιμη, φώναξε ο Μάικλ. Έλα να δεις μόνος σου, απάντησα. Η πόρτα άνοιξε και ο Μάικλ μπήκε μέσα, καταπληκτικός με το μαύρο σμόκιν του. Σταμάτησε όταν με είδε. Τα μάτια του μεγάλωσαν με έναν τρόπο που έκανε την καρδιά μου να χτυπήσει δυνατά. Σαβάνα, ψιθύρισε. Είσαι. Το ξέρω, έτσι, τον διέκοψε περήφανα η Ρέιτσελ. Ο Νέιθαν θα καταπιεί τη γλώσσα του. Ο Νέιθαν θα εύχεται να μην την είχε αφήσει να φύγει, διόρθωσε ο Μάικλ, διασχίζοντας το δωμάτιο για να μου πάρει τα χέρια. Αλλά εγώ είμαι ευγνώμων κάθε μέρα που το έκανε. Η Ρέιτσελ έσβησε θεατρικά τα ψεύτικα δάκρυά της. Και αυτή είναι η στιγμή να φύγω. Θα σας δω και τους δύο στο πάρτι. Με αγκάλιασε προσεκτικά, προσέχοντας το μακιγιάζ μου. Δείξε τους τι έχασαν, Σαβάνα. Αφού έφυγε, ο Μάικλ με τράβηξε κοντά του, προσέχοντας να μην τσαλακώσει το φόρεμά μου. Είσαι πραγματικά υπέροχη. Και εσύ, είπα, ισιώνοντας το παπηγιόν του. Πολύ Νέιθαν Μποντ. Λοιπόν, θα κάνουμε μια εντυπωσιακή είσοδο. Δίστασε. Τελευταία ευκαιρία να κάνεις πίσω. Μπορούμε να μείνουμε σπίτι, να παραγγείλουμε φαγητό και να δούμε παλιές ταινίες. Τον σιώπησα με ένα φιλί. Ευγνώμων που είχε επιλέξει κραγιόν που κρατάει πολύ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλω όλος ο κόσμος να ξέρει ότι είμαι η κυρία Μόρισον. Εξάλλου, πρόσθεσα με ένα χαμόγελο, δεν πέρασα 2 ώρες να ετοιμαστώ για να φάμε φαγητό από έξω. Ο Μάικλ γέλασε, και μετά σοβαρεύτηκε. Όμικρο με τόνο τι και να συμβεί απόψε, να ξέρεις ότι είμαι περήφανος που είμαι σύζυγός σου. Και ότι είσαι 10 φορές καλύτερη γυναίκα από όμικρο με τόνο τι θα είναι ποτέ η Μάντισον. Του άγγιξα απαλά το πρόσωπο. Και εσύ είσαι διπλάσιος άντρας από όμικρο με τόνο τι θα μπορούσε να ελπίζει ο Νέιθαν. Κοίταξα το ρολόι. Πρέπει να φύγουμε.
Το να αργήσουμε λίγο είναι ένα πράγμα, αλλά δεν θέλουμε να χάσουμε τις εκφράσεις τους όταν μπούμε. Καθώς κατεβαίναμε τις σκάλες, είδα το είδωλό μας στον καθρέφτη του διαδρόμου. Αυτός ψηλός και διακεκριμένος με το σμόκιν του, εγώ λαμπερή με το κόκκινο φόρεμά μου, και οι δύο με το ίδιο χαμόγελο. Φαινόμασταν σαν ένα ισχυρό ζευγάρι, σαν ίσοι, σαν σύντροφοι. Η πρόσκληση ανέφερε ότι το πάρτι θα γινόταν στο Έστι Ρίτζις. Κατά ειρωνικό τρόπο, ένα από τα ξενοδοχεία που είχα πρόσφατα ανακαινήσει, αν και η Μάντισον δεν το ήξερε ακόμα. Άλλη μια λεπτομέρεια που έκανε τη βραδιά να μοιάζει με πεπρωμένο. Στο αυτοκίνητο, ο Μάικλ έσκυψε και μου έσφιξε το χέρι, έτοιμος να κάνουμε την είσοδό μας, κυρία Μόρισον. Του έσφιξα το χέρι, νιώθοντας απόλυτη σιγουριά. Πάνω από έτοιμη, κύριε Μόρισον. Πάμε να τους δείξουμε τι σημαίνει αληθινή αγάπη. Το Έστι Ρίτζις φαινόταν μαγικό στο φως του δειλινού. Η μεγαλοπρεπής είσοδός του φωτιζόταν από κομψά πλίκια που είχε επιλέξει προσωπικά κατά την ανακαίνιση. Ο Μάικλ παρέδωσε το αυτοκίνητο στον παρκαδόρο και ήρθε να μου ανοίξει την πόρτα. Καθώς βγήκα, μια δροσερή άβρα μετέφερε το άρωμα των ανθισμένων γαρδένιων από την αυλή. Άλλη μια πινελιά που είχα προσθέσει στο σχεδιασμό του ξενοδοχείου. Αυτά τα λουλούδια ήταν μια εμπνευσμένη επιλογή, μουρμούρισε ο Μάικλ καθώς μου πρόσφερε το χέρι του. Ακριβώς όπως η γυναίκα που τα είχε διαλέξει. Χαμογέλασα και έβαλα το χέρι μου στο λυγισμένο του αγκώνα. Περίεργο. Η Μάντισον δεν ξέρει ότι εγώ σχεδίασα όλα αυτά. Απλώς επέλεξε το χώρο επειδή είναι το πιο ακριβό ξενοδοχείο της πόλης. Ο πορτιέρης αναγνώρισε αμέσως τον Μάικλ. «Καλησπέρα, κύριε Μόρισον», είπε με ένα σεβασμό γεμάτο νεύμα, και πρόσθεσε με ένα χαμόγελο που έδειχνε ότι ήξερε, «κυρία Μόρισον». Μέσα, η μεγάλη αίθουσα χορού λάμπει από χιλιάδες μικροσκοπικά φώτα. Κρυστάλλινοι πολυέλαιοι ρίχνουν μια ζεστή λάμψη πάνω στους συγκεντρωμένους καλεσμένους. Τα κομψά τους ρούχα δημιουργούν μια θάλασσα από μαύρα και απαλαχρώματα που κάνουν το κόκκινο φόρεμά μου να ξεχωρίζει ακόμα περισσότερο. Ο ήχος της κλασικής μουσικής αναμειγνύεται με το απαλό μουρμουριτό των συνομιλιών και το τσούγκρισμα των ποτηριών σαμπάνιας. «Είναι στην είσοδο», σημείωσε ο Μάικλ, κουνώντας το κεφάλι προς την πόρτα όπου ο Νέιθαν και η Μάντισον στέκονταν και χαιρετούσαν τους καλεσμένους τους. «Έτοιμοι?» Πήρα μια βαθιά ανάσα, νιώθοντας το βάρος του δαχτυλιδίου του γάμου στο δάχτυλό μου. «Έτοιμοι». Προχωρήσαμε μέσα από το πλήθος, που άνοιξε φυσικά για το Μάικλ, ένα προνόμιο του Διευθύνοντος Συμβούλου. Άκουγα ήδη τις ψίθυρες να αρχίζουν. Έβλεπα τα διπλά βλέμματα καθώς οι άνθρωποι μας αναγνώριζαν μαζί. Μερικοί από τους συναδέλφους του Νέιθαν από το νομικό τμήμα σταμάτησαν μάλιστα τη συζήτησή τους. Τα στόματά τους είχαν μείνει ανοιχτά. Η Μάντισον μας είδε πρώτη. Φορούσε ένα λευκό φόρεμα σε στυλ πριγκίπισσας που προσπαθούσε υπερβολικά να μοιάζει νηφικό. Τα σκούρα μαλλιά της ήταν πιασμένα σε ένα περίτεχνο χτένισμα. Το χαμόγελο που είχε εξασκηθεί πάγωσε στο πρόσωπό της όταν κατάλαβε ποιος πλησίαζε. Δίπλα της, ο Νέιθαν γελούσε με κάτι που είχε πει ένας καλεσμένος, εντελώς ανυποψίαστος για την επερχόμενη καταιγίδα. «Νέιθαν Μάντισον», η φωνή του Μάικλ είχε ακριβώς την κατάλληλη δόση αυθεντικότητας. «Συγχαρητήρια». Ο Νέιθαν γύρισε, με το γέλιο να σβήνει στα χείλη του. Τη στιγμή που μας είδε, που με είδε στο χέρι του Μάικλ, χλώμιασε. Τα μάτια του έτρεξαν από το πρόσωπό μου στο πρόσωπο του Μάικλ, και μετά κάτω, στο σημείο που το αριστερό μου χέρι ακουμπούσε στο χέρι του Μάικλ. Το χαρακτηριστικό δαχτυλίδι της οικογένειας Μόρισον λάμπει στο δάχτυλό μου. «Καπακύριε Μόρισον», τράβλησε, με τα χρόνια της εταιρικής εκπαίδευσης να κάνουν την εμφάνισή τους. «Εγώ, δεν περιμέναμε». «Σαβάνα», τον διέκοψε η Μάντισον, με φωνή πιο υψηλή από το συνηθισμένο. «Ήρθες και έφερες». Σταμάτησε, προφανώς αβέβαιη για το πώς να επεξεργαστεί αυτό που έβλεπε. «Το σύζυγό μου», τελείωσα για εκείνη, με σταθερή και καθαρή φωνή. «Ελπίζω να μην σας πειράζει που έφερα το Μάικλ μαζί μου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν απολαυστική. Γύρω μας οι συζητήσεις είχαν σιγάσει, καθώς οι άνθρωποι συνειδητοποιούσαν ότι κάτι σημαντικό συνέβαινε. Έβλεπα τη Ρέιτσελ σε ένα κοντινό τραπέζι, που μόλις που συγκρατούσε τη χαρά της. «Σύζυγο». Η φωνή της Μάντισον έσπασε στη λέξη. Τα μάτια της καρφώθηκαν στο δαχτυλίδι μου. Της ήρθε η αναγνώριση. Όλοι στην εταιρεία γνώριζαν το δαχτυλίδι της οικογένειας Μόρισον. Είχε εμφανιστεί σε αμέτρητες εταιρικές εκδόσεις. «Είμαστε παντρεμένοι εδώ και ένα χρόνο», είπε ο Μάικλ με ομαλή φωνή. Το χέρι του κάλυψε το δικό μου, που ακουμπούσε στο μπράτσο του. «Θέλαμε να το κρατήσουμε μυστικό. Αλλά όταν λάβαμε την πρόσκλησή σας», χαμογέλασε, δείχνοντας μια αμυδρή σκληρότητα, «καλά, σκεφτήκαμε ότι ήταν καιρός να μοιραστούμε την ευτυχία μας». Ο Νέιθαν φαινόταν σαν να τον είχε χτυπήσει φορτηγό. Ήξερα αυτό το βλέμμα. Υπολόγιζε γρήγορα.
Συνειδητοποιούσε ότι ο αφεντικό του ήταν τώρα παντρεμένος με τη γυναίκα που είχε απορρίψει. Τη γυναίκα που υποθέτουσε ότι θα ερχόταν μόνη της απόψε. Να διασκεδάζει τους καλεσμένους του με την υποτιθέμενη μοναξιά της. Εγώ δεν είχαμε ιδέα, κατάφερε να πει τελικά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε, απάντησα, με ειλικρινή ζεστασιά στη φωνή μου. Και συγχαρητήρια και στους δυο σας. Το ξενοδοχείο είναι υπέροχο απόψε. Σταμάτησα, και μετά πρόσθεσα με μια νότα γλυκύτητας, αν και μπορεί να είμαι μεροληπτική, αφού εγώ σχεδίασα την ανακαίνιση. Η Μάντισον σφίγγει ορατά το ποτήρι με το σαμπάνια. Εσύ, τι? Δεν το ήξερες, ο τόνος του Μάικλ ήταν αθώος. Η εταιρεία της Σαβάνα ανέλαβε ολόκληρη την ανακαίνιση. Τα πάντα, από τους πολυελαίους μέχρι τα υπέροχα συνθέσεις με γαρδένιες που επέλεξες για απόψε. Έχει γίνει πολύ σημαντική στον χώρο του σχεδιασμού πολυτελών ξενοδοχείων. Ακόμα περισσότεροι ψήθυροι από το συγκεντρωμένο πλήθος. Είδα αρκετούς συναδέλφους του Νέιθαν να με κοιτάζουν με νέο σεβασμό. Ενώ άλλοι προσπαθούσαν σαφώς να μην γελάσουν με την ηρωνία της κατάστασης. Εγώ, πρέπει να χαιρετήσουμε τους άλλους καλεσμένους, είπε σκληρά η Μάντισον, τραβώντας τον Νέιθαν από το χέρι. Αλλά ο Νέιθαν φαινόταν ανίκανος να κουνηθεί, συνεχίζοντας να μας κοιτάζει σαν να ήμασταν κάποιο οφθαλμαπάτι. Φυσικά, χαμογέλασα. Δεν θα θέλαμε να σας κρατήσουμε. Μάικλ, πάμε να βρούμε το τραπέζι μας. Καθώς απομακρυνόμασταν, μπορούσα να ακούσω τις ψήθυροι να εκρήγνυνται πίσω μας. Μια ιδιαίτερα δυνατή φωνή, που ανήκε στην Καρόλ από το λογιστήριο, η οποία πάντα είχε ταλέντο στο δράμα, ακουγόταν καθαρά. Θεέ μου! Είδες το πρόσωπό του? Ο Μάικλ με οδήγησε στο τραπέζι μας, όπου η Ρέιτσελ καθόταν ήδη με το σύζυγό της, τον Φρέντι. Αμέσως σήκωσε το ποτήρι της με το σαμπάνια σε μια σιωπηλή πρόποση, με τα μάτια της να λάμπουν από χαρά. Αυτό, ψιθύρισε καθώς καθόμασταν, ήταν καλύτερο από οποιοδήποτε reality show που έχω δει ποτέ. Είδες το πρόσωπο της Μάντισον όταν αναγνώρισε το δαχτυλίδι, πρόσθεσε ο Φρέντι χαμογελώντας. Νόμιζα ότι θα λιποθυμήσει. Πήρα το ποτήρι σαμπάνια που μου πρόσφερε ο Μάικλ, νιώθοντας παράξενα ελαφριά. Δεν ένιωθα πια θυμό, ούτε επιθυμία για εκδίκηση ή δικαίωση. Αντίθετα, ένιωθα κάτι άλλο. Κλείσιμο. Για μια νέα αρχή, πρότεινε ο Μάικλ, σηκώνοντας το ποτήρι του. Και για το κάρμα, πρόσθεσε η Ρέιτσελ με ένα κλείσιμο του ματιού. Καθώς τα ποτήρια μας χτυπούσαν, πρόσεξα τον Έιθαν να μας κοιτάζει από την άλλη άκρη του δωματίου. Φαινόταν χαμένος. Σαν ένας άνθρωπος που μόλις είχε συνειδητοποιήσει ότι είχε κάνει το μεγαλύτερο λάθος της ζωής του. Η Μάντισον ήταν δίπλα του, κρατώντας το σφιχτά από το χέρι. Το χαμόγελό της ήταν τώρα σπασμένο, καθώς προσπαθούσε να διατηρήσει την ψυχραιμία της ενώ χαιρετούσε τους καλεσμένους. Αλλά οι αντιδράσεις τους δεν είχαν πια σημασία. Αυτό που είχε σημασία ήταν ο άντρας δίπλα μου, που μου είχε δείξει τι είναι η αληθινή αγάπη. Αυτό που είχε σημασία ήταν η ζωή που είχαμε χτίσει μαζί. Η επιτυχία που είχα βρει με τους δικούς μου όρους και η δύναμη που είχα ανακαλύψει μέσα μου. Η βραδιά μόλις είχε αρχίσει και είχα την αίσθηση ότι θα μου επιφύλασε περισσότερες εκπλήξεις. Αλλά για την ώρα, ήμουν ευτυχισμένη που καθόμουν εκεί με τον άντρα μου, περιτριγυρισμένη από αληθινούς φίλους, φορώντας ένα κόκκινο Βαλαντίνο και το δαχτυλίδι της οικογένειας Μόρισον. Επιτέλους ελεύθερη από το παρελθόν που κάποτε είχε απειλήσει να με καταστρέψει. Το πάρτι στροβιλιζόταν γύρω μας σαν ένα λαμπερό καρουσέλ, αλλά δεν μπορούσα να μην παρατηρήσω πόσο είχε αλλάξει η δυναμική από την άφιξή μας. Άτομα που προηγουμένως είχαν ταχθεί με τη Μάντισον και τον Έιθαν, τώρα έβρισκαν δικαιολογίες για να σταματήσουν στο τραπέζι μας, να μας συγχαρούν και να σχολιάσουν πόσο υπέροχοι ήμασταν ο Μάικλ και εγώ μαζί. Η Σαβάνα Ντάρλινγκ, η Λίντα Μάθιους, μία από τις συζύγους των ανώτερων εταίρων που με είχε αγνοήσει μετά το διαζύγιο, εμφανίστηκε σχεδόν από το πουθενά δίπλα μου. Πρέπει να μου πεις ποιος σου κάνει τα μαλλιά τώρα. Και αυτό το φόρεμα, Βαλαντίνο, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι. Χαμογέλασα. Θυμήθηκα πως μου είχε πει κάποτε ότι έπρεπε να ντύνομαι πιο κατάλληλα για την ηλικία μου σε ένα χριστουγεννιάτικο πάρτι της εταιρείας. Ο Μάικλ έχει εξαιρετικό γούστο τόσο στη μόδα όσο και στις γυναίκες, δεν νομίζεις? Ο Μάικλ, καταλαβαίνοντας την έμεση κριτική μου, μου έσφιξε το χέρι κάτω από το τραπέζι. Θα έλεγα ότι το γούστο μου έχει βελτιωθεί σημαντικά με τα χρόνια, απάντησε με άνεση. Η Σαβάνα μου έχει μάθει τα πάντα για το σχεδιασμό. Τα μάτια της Λίντα έτρεχαν μεταξύ μας, προσπαθώντας σαφώς να υπολογίσει αυτή τη νέα δυναμική εξουσίας. Λοιπόν, πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε στη καλοκαιρινή μας συγκέντρωση στο εξοχικό μας. Και οι δύο, φυσικά. Θα το δούμε στο ημερολόγιο μας, είπα ευγενικά, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι δεν με είχε καλέσει πουθενά τα τελευταία 2 χρόνια. Αν και είμαστε αρκετά απασχολημένοι με το ξενοδοχειακό έργο στη Σιγκαπούρη αυτή τη στιγμή. Καθώς η Λίντα απομακρυνόταν για να διαδώσει το νέο κουτσομπολιό,
Η Ρέιτσελ έσκυψε προς το μέρος μου. Είναι λάθος που το απολαμβάνω τόσο πολύ, γιατί το απολαμβάνω πραγματικά. Παρατήρησα ότι η Λίντα εντάχθηκε αμέσως σε μια ομάδα άλλων συζύγων της υψηλής κοινωνίας, οι οποίες όλες γύρισαν να κοιτάξουν προς το μέρος μας με κακώς κρυμμένο ενδιαφέρον. Στην άλλη άκρη της αίθουσας, η Μάντισον κρατούσε τώρα το τρίτο ποτήρι σαμπάνια της. Το τέλειο χτένισμα της είχε αρχίσει να χαλάει ελαφρώς στις άκρες. Κυρία Μόρισον, ένας νεαρός σερβιτόρος εμφανίστηκε δίπλα μου. Ο σεφ θα ήθελε να μάθει αν έχετε κάποιες διατροφικές περιορισμούς για το κυρίως πιάτο. Πριν προλάβω να απαντήσω, η φωνή της Μάντισον έκοψε τον αέρα ανάμεσα στα τραπέζια μας. Γιατί σε ρωτούν για το μενού, εγώ τα κανόνισα όλα. Η σιωπή που ακολούθησε την έκρηξή της ήταν αισθητή. Αρκετοί γύρισαν το κεφάλι τους και είδα τον Έιθαν να βάζει ένα χέρι στον μπράτσο της για να τη συγκρατήσει. Στην πραγματικότητα, ο σερβιτόρος φαινόταν αμήχανος. Ο κύριος Μόρισον έχει πάντα συγκεκριμένες διατροφικές απαιτήσεις καταχωρημένες στο σύστημά μας και, ως σύζυγός του, δεν έχω κανένα πρόβλημα με ομικρόν με τόνο ότι σερβίρεται, διέκοψε ευγενικά, σώζοντας τον καημένο νεαρό από την άβολη κατάσταση. Όλα μυρίζουν υπέροχα. Αλλά η Μάντισον δεν είχε τελειώσει. Το σαμπάνια είχε σαφώς χαλαρώσει την προσεκτικά διατηρημένη ψυχραιμία της. Αυτή είναι η δεξίωση αραβώνων μας, είπε. Αρκετά δυνατά ώστε να την ακούσουν τα γειτονικά τραπέζια. Το πάρτι μας. Δεν μπορείς να έρχεσαι εδώ με το τέλειο φόρεμά σου και τη νέα σου τέλεια ζωή και... Μάντισον. Η φωνή του Νέιθαν ήταν απότομη. Αρκετά. Ένιωσα το Μάικλ να σφίγγεται δίπλα μου, έτοιμος να παρέμβει. Αλλά έβαλα ένα χαλαρωτικό χέρι στο χέρι του. Αυτή ήταν η στιγμή που έπρεπε να χειριστώ εγώ. Σηκώθηκα αργά και περπάτησα προς το τραπέζι τους. Όλα τα βλέμματα στην αίθουσα ακολούθησαν την κίνηση μου. Αλλά για πρώτη φορά, δεν με πείραζε να είμαι το κέντρο της προσοχής. Δεν ήμουν πια η γυναίκα που είχε μείνει πίσω, προσπαθώντας να εξαφανιστεί στο παρασκήνιο. Μάντισον, είπα ήσυχα, διατηρώντας τη φωνή μου ευγενική αλλά σταθερή. Αυτό είναι το πάρτι αραβώνων σου. Και ήρθα ειλικρινά για να ευχηθώ το καλύτερο και στους δυο σας. Ο Μάικλ και εγώ συζητήσαμε αν πρέπει να έρθουμε. Γνωρίζοντας ότι μπορεί να προκαλέσει ακριβώς αυτό το είδος έντασης. Αλλά μετά συνειδητοποίησα κάτι. Συνεχίζοντας να κρύβουμε την ευτυχία μας, θα αφήναμε το παρελθόν να μας ελέγχει. Και δεν είμαι πια αυτός ο άνθρωπος. Η Μάντισον με κοίταξε, με το μάσκαρα ελαφρώς μου τζουρωμένο στις γωνίες των ματιών της. Για πρώτη φορά την είδα καθαρά. Όχι ως τη νεότερη γυναίκα που μου είχε κλέψει τον άντρα, αλλά ως κάποιον που προσπαθούσε επεγνωσμένα να αποδείξει ότι ανήκε σε έναν κόσμο που δεν ήταν σίγουρη ότι θα τη δεχόταν. Δεν ήταν ανάγκη να φορέσεις κόκκινο. Ψιθύρισε. Και άκουσα τον πραγματικό φόβο πίσω από τα λόγια της. Τον φόβο να επισκιάσει, να ξεπεραστεί. Όχι, συμφώνησα. Δεν ήταν ανάγκη. Όπως δεν ήταν ανάγκη να με καλέσεις. Αλλά και οι δύο κάναμε τις επιλογές μας, έτσι δεν είναι. Ο Νέιθαν παρακολουθούσε αυτή την ανταλλαγή με μια περίεργη έκφραση. Μερικώς δυσπιστία, μερικώς κάτι άλλο που δεν μπορούσα να προσδιορίσω. Τα βλέμματά μας συναντήθηκαν για μια στιγμή. Και εκείνη τη στιγμή, είδα την αναγνώριση να ανατέλει στο πρόσωπό του. Τελικά κατάλαβε τι είχε πετάξει. Αν θέλεις να φύγουμε, θα φύγουμε, συνέχισα. Αλλά νομίζω ότι θα προκαλέσει περισσότερα κουτσομπολιά αν απλά απολαύσουμε όλο αυτό το όμορφο πάρτι που έχεις οργανώσει. Τελικά, χαμογέλασα. Η φωνή μου ήταν γεμάτη ειλικρινή ζεστασιά. Το Εστί Ρίτζις είναι υπέροχο αυτή την εποχή του χρόνου. Ειδικά τα συνθέσεις με τις γαρδένιες. Κάτι άλλαξε στην έκφραση της Μάντισον. Τα μάτια της μαλάκωσαν ελαφρώς. Εσύ σχεδίασες όλα αυτά, κάθε λεπτομέρεια, ρώτησα. Ναι. Απάντησα. Και τους κρυστάλλινους πολυελαίους που επέλεξες για το χώρο της τελετής. Είναι πανέμορφοι. Σε ευχαριστώ, είπε σιγανά. Έδειξα το δαχτυλίδι αραβώνων της. Ένα μεγάλο, περίτεχνο κομμάτι που δεν θα μπορούσε να είναι πιο διαφορετικό από το κομψό δαχτυλίδι της οικογένειας Μόρισον στο δικό μου χέρι. Όπως και το δαχτυλίδι σου ταιριάζει τέλεια. Επιστρέφοντας στο τραπέζι μας, ένιωθα κάπως πιο ελαφρύς. Ο Μάικλ τράβηξε την καρέκλα μου και έσκυψε για να μου ψιθυρίσει. Ήταν απίστευτα ευγενικό εκ μέρους σου. Δεν ήταν ευγένεια, τον διόρθωσα. Ήταν ελευθερία. Εννοούσα αυτό που είπα. Δεν είμαι πια εκείνο το άτομο. Εκείνο που χρειάζεται να αποδείξει κάτι, που κουβαλάει μέσα του πόνο και θυμό. Αυτά είναι τώρα το βάρος τους. Η Ρέιτσελ σήκωσε το ποτήρι της προς τη νέα σάβανα, η οποία, παρεμπιπτόντως, μόλις έδειξε σε όλους σε αυτό το δωμάτιο τι σημαίνει πραγματική κλάση. Καθώς σερβίρονταν το δείπνο,
Παρατήρησα ότι η ατμόσφαιρα στο δωμάτιο είχε αλλάξει ξανά. Οι ψήθυροι είχαν σβήσει, αντικατασταθέντες από γνήσια συζήτηση. Ακόμα και η Μάντισον φαινόταν πιο χαλαρή, αν και είχε περάσει στο νερό μετά την ήσυχη επιμονή του Νέιθαν. «Ξέρεις», σκέφτηκε ο Μάικλ, δοκιμάζοντας το τέλεια μαγειρεμένο φιλέτο. «Νομίζω ότι μόλις άλλαξες όλη τη δυναμική της εταιρείας με αυτή τη μικρή επίδειξη μεγαλοψυχίας». «Πώς έτσι?» Οι άνθρωποι περίμεναν μια σκηνή, έναν καυγά, κάτι για να κουτσομπολεύουν για μήνες. Ανταυτού, τους έδειξες τι σημαίνει να προχωράς με αξιοπρέπεια. Αυτό θα κάνει τις συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου πολύ ενδιαφέρουσες. Γέλασα απαλά. Λοιπόν, ως σύζυγος του Διευθύνοντος Συμβούλου, υποθέτω ότι πρέπει να δίνω το καλό παράδειγμα. Ως επιτυχημένη επιχειρηματίας και σχεδιαστής με δική σου αξία, με διόρθωσε με σιγουριά, μόλις το έκανες. Κοιτάζοντας γύρω μου την αίθουσα, το φωτισμό που είχα επιλέξει, τα λουλούδια που είχα σχεδιάσει, τη συνολική ατμόσφαιρα που είχα δημιουργήσει, ένιωσα μια βαθιά ικανοποίηση. Πριν από 2 χρόνια, πίστευα ότι η αποχώρηση του Νέιθαν ήταν το τέλος της ιστορίας μου. Ανταυτού, ήταν η αρχή μιας πολύ καλύτερης. Η ορχήστρα άρχισε να παίζει ξανά και ο Μάικλ σηκώθηκε, προσφέροντας μου το χέρι του. «Θα χορέψουμε, κυρία Μόρισον». Παίρνοντας το χέρι του, σηκώθηκα. Το κόκκινο φόρεμα Βαλαντίνου λάμπει κάτω από τα φώτα των προσεκτικά επιλεγμένων πολυελαίων. «Οδηγήστε με, κύριε Μόρισον». Καθώς προχωρούσαμε προς την πίστα, άλλα ζευγάρια μας ακολουθούσαν, και είδα την αντανακλάσή μας στους καθρέφτες της αίθουσας. Κινιόμασταν τέλεια, σαν να χορεύαμε όλη μας τη ζωή. Κατά κάποιον τρόπο, υποθέτω ότι έτσι ήταν. Απλά περιμέναμε το σωστό σύντροφο. Αργότερα το βράδυ, βρέθηκα μόνη μου στη βεράντα, παίρνοντας μια ανάσα από τον νυχτερινό αέρα. Ο κήπος από κάτω ήταν φωτισμένος από το απαλό φως των φανάριων που είχα επιλέξει ειδικά για να δημιουργήσω μια ατμόσφαιρα οικειότητας μέσα στο τοπίο του ξενοδοχείου. Η μουσική από μέσα έφτανε απαλά στα αυτιά μου, δημιουργώντας μια γαλήνια αντίθεση με το δράμα της νύχτας. «Η προσοχή σου στη λεπτομέρεια είναι αξιοθαύμαστη», είπε μια γνωστή φωνή πίσω μου. Ποτέ δεν είχα παρατηρήσει πως ο φωτισμός αλλάζει την ατμόσφαιρα εδώ έξω. Γύρισα και είδα τον Νέιθαν να στέκεται στην πόρτα, φαινόμενος λίγο άβολα αλλά αποφασισμένος. Ένα μέρος μου περίμενε αυτή τη συζήτηση όλη τη βραδιά. «Αυτό είναι το νόημα», απάντησα, κρατώντας τη φωνή μου ουδέτερη. «Ο καλός σχεδιασμός δεν πρέπει να είναι εμφανής. Πρέπει απλώς να σε κάνει να νιώθεις κάτι χωρίς να ξέρεις γιατί». Έκανε μερικά βήματα μπροστά, διατηρώντας μια σεβαστή απόσταση. «Όπως έκανες με όλο το ξενοδοχείο». Η Μάντισον δεν είχε ιδέα όταν επέλεξε αυτό το μέρος. Ήθελε απλώς τον πιο αριστοκρατικό χώρο. «Το ξέρω». Γύρισα να κοιτάξω τους κήπους, θυμούμενος τους μήνες εργασίας που είχα αφιερώσει σε κάθε πτυχή της ανακαίνησης. Έτσι λειτουργούν συνήθως οι άνθρωποι που προσπαθούν υπερβολικά να αποδείξουν κάτι. Ο Νέιθαν έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή και μπορούσα να νιώσω ότι δυσκολευόταν να βρει τα λόγια του. «Σαβάνα». «Δεν θέλω», τον διέκοψα απαλά. Όμικρο με τόνο, τι κι αν πρόκειται να πεις. «Συγγνώμη, επεξήγηση, δικαιολογία, δεν θέλω να τα ακούσω». «Όχι πια». «Είσαι ευτυχισμένη», είπε. Και δεν ήταν ερώτηση. Πραγματικά ευτυχισμένη, με το Μάικλ. Είμαι. Τελικά γύρισα να τον κοιτάξω. Αλλά όχι μόνο με το Μάικλ. Είμαι ευτυχισμένη με τον εαυτό μου. Αυτή είναι η διαφορά που βλέπεις. Κούνησε αργά το κεφάλι, περνώντας το χέρι του στα γκρίζα μαλλιά του. Μια κίνηση που κάποτε ήξερα τόσο καλά, αλλά τώρα μου φαινόταν σαν κάτι από μια άλλη ζωή. «Ξέρεις, όταν η Μάντισον επέμενε να σε προσκαλέσει...» Σκέφτηκα ότι είτε δεν θα ερχόσουν, είτε θα ερχόσουν μόνος και θα ήσουν δυστυχισμένος, πικραμένος, ένα παραδειγματικό παράδειγμα για να το ψιθυρίζουν οι καλεσμένοι σου. Είχε την ευγένεια να φαίνεται ντροπιασμένος. Κάτι τέτοιο. Ανταυτού, είσαι παντρεμένη με τον αφεντικό μου και ανακαινίζεις πολυτελή ξενοδοχεία. Είσαι περισσότερο από μικρομετόνο, τι ήσουν ποτέ μαζί μου. Επειδή ποτέ δεν με άφησες να γίνω κάτι περισσότερο, απάντησα απλά. Ήθελες μια γυναίκα που θα έμενε στο παρασκήνιο, που θα σε έκανε να φαίνεσαι καλός χωρίς να σε επισκιάζει. Ο Μάικλ θέλει μια σύντροφο που να λάμπει όσο μπορεί. Η πόρτα άνοιξε ξανά και εμφανίστηκε η Μάντισον, διστάζοντας όταν μας είδε μαζί. Ήταν φανερό ότι είχε κλάψει και προσπαθούσε να το κρύψει με το μακιγιάζ. «Έλα μαζί μας», είπα, εκπλήσοντας και τους δύο και τον εαυτό μου. «Η θέα από εδώ είναι υπέροχη». Η Μάντισον πήγε στο πλευρό του Νέιθαν και πρόσεξα πως του κρατούσε το χέρι. Με τον ίδιο τρόπο που έκανα εγώ όταν ένιωθα ανασφαλής. Κοιτάζοντας τους τώρα, ένιωσα μια προσδόκητη κύμα συμπόνιας.
Μάντισον, είπα απαλά. Μπορώ να σου δώσω μια συμβουλή, όχι ως πρώην σύζυγος του Νέιθαν, αλλά ως κάποιος που έχει βρεθεί στη θέση σου. Κούνησε το κεφάλι, προφανώς επιφυλακτική, αλλά ακούγοντας. Σταμάτα να προσπαθείς τόσο πολύ να γίνεις αυτό που νομίζεις ότι περιμένουν όλοι από σένα. Οι προσκλήσεις, το φόρεμα, ο χώρος. Προσπαθείς να αποδείξεις ότι ανήκεις σε αυτόν τον κόσμο. Το ξέρω, γιατί πέρασα 15 χρόνια κάνοντας το ίδιο. Έδειξα με το χέρι το πάρτι μέσα. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, την έγκριση των οποίων επιζητάς, δεν έχουν σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Μα όλοι με θεωρούν απλώς τη γραμματέα που. Έκοψε τη φράση της, δαγκώνοντας το χείλος της. Που ερωτεύτηκε τον αφεντικό της, τελείωσα για εκείνη. Αυτή η ιστορία έχει δύναμη μόνο αν αφήσεις να σε καθορίσει. Πίστεψέ με, ξέρω κάτι από το να αφήνεις τις ιστορίες των άλλων να σε καθορίζουν. Ο Νέιθαν παρακολουθούσε αυτή την ανταλλαγή με ένα μείγμα σύγχυσης και έκπληξης. Δεν χρειάζεται να το κάνεις. Ξέρω ότι δεν χρειάζεται. Τον διέκοψα. Εγώ το επιλέγω. Γιατί το να κρατάμε μέσα μας τον θυμό και την πικρία μόνο μας πληγώνει. Γύρισα προς τη Μάντισον. Θέλει να τους αποδείξεις ότι κάνουν λάθος, σταμάτα να προσπαθείς να είσαι η τέλεια σύζυγος της υψηλής κοινωνίας και ανακάλυψε ποια είσαι πραγματικά. Αυτό έκανα εγώ. Ο ήχος των βημάτων μας έκανε να γυρίσουμε όλοι. Ο Μάικλ πλησίαζε, με ανησυχία στο πρόσωπό του, μέχρι που είδε την ειρηνική φύση της συνάντησής μας. Όλα εντάξει εδώ, ρώτησε, έρχοντας να σταθεί δίπλα μου. Όλα καλά. Τον διαβεβαίωσα, ακουμπώντας τη ζεστασιά του. Απλά συζητούσαμε για τη σημασία του να είσαι αυθεντικός. Τα χέρια του Μάικλ γλίστρισαν φυσικά γύρω από τη μέση μου και τον ένιωσα να χαλαρώνει. Οι ομιλίες θα ξεκινήσουν. Μάντισον, νομίζω ότι ο πατέρας σου σε ψάχνει. Η Μάντισον κούνησε το κεφάλι και σταμάτησε πριν φύγει. Σαβάνα, σε ευχαριστώ. Για ο μικρομετώνο, τι είπες νωρίτερα και τώρα, συγγνώμη για το πως φέρθηκα. Το ξέρω. Απάντησα απλά, πήγαινε να απολαύσει το πάρτι. Έχεις οργανώσει μια υπέροχη βραδιά. Καθώς έφευγαν, ο Μάικλ γύρισε προς το μέρος μου με ένα ερωτηματικό βλέμμα. Θέλεις να μου πεις τι ήταν όλο αυτό? Παρακολούθησα τον Έιθαν και τη Μάντισον να επιστρέφουν μέσα, παρατηρώντας ότι τώρα περπατούσε λίγο πιο ίσια, οι κινήσεις της λιγότερο τεχνητές. Απλά της μετέδωσα μια σκληρά κερδισμένη σοφία, να μην αφήνει το παρελθόν της να καθορίζει το μέλλον της. Δεν πάβεις να με εκπλήσεις, είπε ο Μάικλ, τραβώντας με πιο κοντά του. Οι περισσότεροι θα είχαν χρησιμοποιήσει αυτή τη βραδιά για εκδίκηση. Εσύ τη μετέτρεψες σε μια ευκαιρία για μάθηση. Η εκδίκηση είναι εξαντλητική, είμαι συνηθισμένη. Θυμάμαι πόση ενέργεια εξόδεψα κάποτε για να είμαι θυμωμένη. Η ορίμανση είναι πολύ πιο ικανοποιητική. Ο ήχος των ποτηριών που τσούγκριζαν ακούστηκε από την αίθουσα. Οι ομιλίες είχαν αρχίσει. Αλλά έμεινα για λίγο ακόμα, κοιτάζοντας τα αστέρια που φαινόταν πέρα από τον κομψό φωτισμό του ξενοδοχείου. Ξέρεις, είπα σκεπτικά. Όταν σχεδίαζα αυτή τη βεράντα, ήθελα να είναι ένα μέρος όπου οι άνθρωποι θα μπορούσαν να ξεφύγουν από μικρομετώνο τι συνέβαινε μέσα και να βρουν μια στιγμή ηρεμίας. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα τη χρησιμοποιούσα ακριβώς για αυτόν τον σκοπό στο πάρτι αραβώνων του πρώην συζύγου μου. Ο Μάικλ γέλασε απαλά. Η ζωή έχει έναν περίεργο τρόπο να κλείνει τον κύκλο της. Της έτεινε το χέρι. Να πάμε μέσα, νομίζω ότι σου υποσχέθηκα άλλο ένα χορό. Παίρνοντας το χέρι του, έριξα μια τελευταία ματιά στον κήπο από κάτω. Οδηγήστε με, κύριε Μόρισον. Αλλά πρώτα, έσκυψα και τον φίλησα. Μακρά και γλυκά, κάτω από τα αστέρια και τον προσεκτικά σχεδιασμένο φωτισμό που έκανε όλους να φαίνονται στην καλύτερη τους μορφή. Γιατί μερικές φορές η καλύτερη εκδίκηση δεν είναι καθόλου εκδίκηση. Είναι να ζεις την καλύτερη ζωή σου και να βοηθάς τους άλλους να βρουν τον τρόπο να κάνουν το ίδιο. Καθώς η βραδιά έφτανε στο τέλος της, η ενέργεια στην αίθουσα είχε αλλάξει δραματικά από την τεταμένη ατμόσφαιρα της άφιξής μας. Οι ομιλίες είχαν τελειώσει. Το σαμπάνια είχε ρέει άφθονο. Και κάπου στην πορεία, αυτό που είχε ξεκινήσει ως μια πιθανή κοινωνική καταστροφή είχε μετατραπεί σε κάτι απροσδόκητα σημαντικό. Καθόμουν στο τραπέζι μας, παρακολουθώντας τον Μάικλ να συζητά με μερικά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου στην άλλη άκρη της αίθουσας, όταν η Ρέιτσελ γλίστρισε στην καρέκλα δίπλα μου. Εντάξει, πες μου, ζήτησε, κρατώντας χαμηλή τη φωνή της. Τι συνέβη πραγματικά στη βεράντα με τον Έιθαν και τη Μάντισαν, γιατί αυτή γύρισε και φαινόταν σαν άλλος άνθρωπος και αυτός δεν έχει πάρει τα μάτια του από πάνω σου όλη τη νύχτα. Αλλά όχι με τον τρόπο που το έκανε παλιά. Ήπια μια γουλιά σαμπάνια, σκεπτόμενη πώς να το εξηγήσω. Νομίζω
Νομίζω ότι όλοι επιτέλους αφήσαμε πίσω αυτό που προσπαθούσαμε να είμαστε και αρχίσαμε να βλέπουμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Βαθύ, σχολίασε η Ρέιτσελ, και μετά χαμογέλασε. Αλλά σοβαρά, τους έσκησες με τον ήρεμο, κομψό τρόπο σου, γιατί αν ναι, θέλω λεπτομέρειες. Στην πραγματικότητα, έδωσα στη Μάντισον μια συμβουλή να είναι αυθεντική και να μην αφήνει τις προσδοκίες των άλλων να την καθορίζουν. Η Ρέιτσελ με κοίταξε για μια μακρά στιγμή. Ποια είσαι και τι έκανε στην Πικρόχολη, θυμωμένη φίλη μου από πριν από 2 χρόνια. Μεγάλωσε. Χαμογέλασα. Και συνειδητοποίησε ότι το να κρατάει το θυμό της την εμπόδιζε να εξελιχθεί σε αυτό που έπρεπε να γίνει. Κοίτα πόσο σοφή και εξελιγμένη είσαι, με πείραξε η Ρέιτσελ. Αλλά τα μάτια της ήταν γεμάτα κατανόηση. Ξέρεις, όταν μου είπες για πρώτη φορά για τον Μάικλ, ανησύχησα. Νόμιζα ότι ίσως βιαζόσουν να αποδείξεις ότι είχες ξεπεράσει τον Έιθαν. Το θυμάμαι. Μου έκανες ένα μεγάλο κήρυγμα για τις σχέσεις αναπλήρωσης. Και ποτέ δεν ήμουν πιο ευτυχισμένη που έκανα λάθος. Η Ρέιτσελ κοίταξε προς την άλλη άκρη του δωματίου, όπου ο Μάικλ επέστρεφε προς το μέρος μας. Ο τρόπος που σε κοιτάζει. Σαν να είσαι η μόνη γυναίκα στο δωμάτιο. Έτσι με κοίταζε πάντα, είπα απαλά. Ακόμα και όταν δεν μπορούσα να δω την αξία μου, εκείνος μπορούσε. Ο Μάικλ έφτασε στο τραπέζι μας και μου έτεινε το χέρι. Τελευταίος χορός της βραδιάς, κυρία Μόρισον. Εκτός αν είστε πολύ κουρασμένοι. Ποτέ δεν είμαι κουρασμένη για να χορέψω μαζί σου, απάντησα, παίρνοντας το χέρι του και σηκωμένη. Καθώς προχωρούσαμε προς την πίστα, πρόσεξα ότι άλλα ζευγάρια μας ακολουθούσαν. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Νέιθαν με τη Μάντισον. Αλλά η αμήχανη ένταση που υπήρχε νωρίτερα είχε διαλυθεί. Η Μάντισον με κοίταξε και μου χαμογέλασε ειλικρινά, το πρώτο αληθινό χαμόγελο που της είχα δει όλη τη βραδιά. Έχεις προκαλέσει μεγάλη αναστάτωση απόψε, μου ψιθύρισε ο Μάικλ καθώς χορεύαμε στο ρυθμό της μουσικής. 3 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου μου είπαν πόσο εντυπωσιάστηκαν από τα σχέδια σου για το ξενοδοχείο. Και άλλα 2 με ρώτησαν αν θα ήθελες να τους συμβουλεύσεις για τα προσωπικά τους ακίνητα. Περίεργο που δεν πρόσεξαν ποτέ τη δουλειά μου μέχρι που έμαθαν ότι είμαι η κυρία Μόρισον, παρατήρησα, αλλά χωρίς πικρία. Στην πραγματικότητα, με διόρθωσε ο Μάικλ, δεν το πρόσεξαν ποτέ επειδή έκρυβες το ταλέντο σου. Απόψε επιτέλους άφησες τον εαυτό σου να λάμψει. Το σκέφτηκα καθώς χορεύαμε. Είχε δίκιο. Για χρόνια, είχα σβήσει τον εαυτό μου για να νιώθει άνετα ο Νέιθαν. Μετά το διαζύγιο, δούλεψα σκληρά, αλλά παρέμεινα στο παρασκήνιο, φοβούμενη να τραβήξω την προσοχή. Ακόμα και η σχέση μου με τον Μάικλ ήταν μυστική, εν μέρει από επαγγελματική ευγένεια. Αλλά και επειδή, όπως συνειδητοποίησα τώρα, ένα μέρος με εξακολουθούσε να κρύβεται. «Σε ευχαριστώ», είπα ξαφνικά. «Για ποιο πράγμα?» «Που με είδες?» «Την αληθινή μου». Ακόμα και όταν προσπαθούσα τόσο σκληρά να μη με δουν. Ο Μάικλ με αγκάλιασε λίγο πιο σφιχτά. «Εγώ πρέπει να σε ευχαριστήσω. Ξέρεις τι μου είπε μόλις ο Άντερσον?» «Τι?» «Είπε ότι είμαι διαφορετικός διευθύνων σύμβουλος από τότε που παντρευτήκαμε. Πιο προσιτός. Πιο συντονισμένος με την ανθρώπινη πλευρά των επιχειρήσεων. Έχει δίκιο. Εσύ μου έμαθες ότι η επιτυχία δεν έχει να κάνει μόνο με την εξουσία ή τα κέρδη. Έχει να κάνει με την κατανόηση των ανθρώπων. Με τη δημιουργία χώρων και σχέσεων που αναδεικνύουν το καλύτερο στους άλλους». Η μουσική σιγόσβηνε. Οι τελευταίες νότες της βραδιάς αιωρούνταν στον αέρα. Γύρω μας, οι καλεσμένοι άρχισαν να μαζεύουν τα πράγματά τους και να αποχαιρετούν. Είδα τη Ρέιτσελ και τον Φρέντι να περιμένουν δίπλα στο τραπέζι μας, έτοιμοι να μοιραστούν το αυτοκίνητο για να γυρίσουν σπίτι, όπως είχαν κανονίσει. «Έτοιμοι να φύγουμε?» ρώτησε ο Μάικλ. «Σχεδόν». Κοίταξα προς το μέρος όπου ο Νέιθαν και η Μάντισον στεκόντουσαν κοντά στην έξοδο, αποχαιρετώντας τους καλεσμένους. «Δώσε μου 1 λεπτό». Ο Μάικλ κούνησε το κεφάλι, καταλαβαίνοντας. «Θα φέρω τα παλτά μας». Πλησίασα το αραβωνιασμένο ζευγάρι, παρατηρώντας πόσο είχε χαλαρώσει η στάση της Μάντισον κατά τη διάρκεια της βραδιάς. Πως δεν γκρεμόταν πια τόσο απεγνωσμένα από τον Νέιθαν. «Σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση», είπα ειλικρινά. «Ευχαριστούμε που ήρθατε», απάντησε η Μάντισον, και κατάλαβα ότι το εννοούσε. «Και για όλα τα άλλα». Ο Νέιθαν καθάρισε το λαιμό του. «Έμιλι, αυτό που είπες νωρίτερα για το να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Είχες απόλυτο δίκιο». «Το ξέρω», απάντησα απλά. Τότε, εκπλήσοντας ξανά τον εαυτό μου, πρόσθεσα, «Αν ποτέ θελήσει να μιλήσεις, Μάντισον, για το πώς να πορευτείς σε αυτόν τον κόσμο ή για οτιδήποτε άλλο ξέρεις που να με βρεις». Τα μάτια της μεγάλωσαν ελαφρώς και μετά μαλάκωσαν από ευγνωμοσύνη. «Μπορεί να σε πάρω στο λόγο σου».
Περπατώντας πίσω προς τον Μάικλ που περίμενε με τα πάλκά μας, ένιωσα μια βαθιά αίσθηση ολοκλήρωσης. Η γυναίκα που είχε λάβει εκείνη την πρόσκληση πριν από λίγες μέρες, σχεδιάζοντας να κάνει μια δήλωση, ήθελε να αποδείξει κάτι. Η γυναίκα που απομακρυνόταν τώρα δεν είχε τίποτα να αποδείξει. Όλα εντάξει, ρώτησε ο Μάικλ, καθώς με βοηθούσε να βάλω το παλτό μου. Τον κοίταξα. Αυτός ο άντρας που με είχε βοηθήσει να ξαναβρω τον εαυτό μου, που μου είχε δείξει τι σημαίνει πραγματική σχέση. Όλα είναι τέλεια. Η Ρέιτσελ και ο Φρέντι περίμεναν στην πόρτα. Η Ρέιτσελ χαμογέλασε. Πάμε για τηγανίτες στο σπίτι μας να αναλύσουμε κάθε στιγμή της βραδιάς. Κοίταξα τον Μάικλ, που κούνησε το κεφάλι χαμογελώντας. Νομίζω ότι θα πάμε σπίτι. Κάποιες στιγμές δεν χρειάζονται ανάλυση. Καθώς βγήκαμε στο νυχτερινό αέρα, με τη μυρωδιά το γαρδένιο να μας ακολουθεί, συνειδητοποίησα κάτι βαθύ. Την εκδίκηση που ήθελα αρχικά. Το να κάνω τον Έιθα να μετανιώσει για τις επιλογές του, να κάνω τη Μάντισον να νιώσει ανασφαλής, θα με κρατούσε δεμένη στο παρελθόν. Ανταυτού, βρήκα κάτι πολύ πιο ισχυρό. Την ικανότητα να τους εύχομαι το καλό και να το εννοώ. Επειδή οι επιλογές τους με οδήγησαν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είμαι. Χαμογελάς, παρατήρησε ο Μάικλ καθώς περιμέναμε τον μπαρκαδόρο. Είμαι ευτυχισμένη. Απάντησα απλά. Όχι λόγω όσων συνέβησαν εκεί μέσα. Αλλά επειδή επιτέλους κατάλαβα. Η καλύτερη εκδίκηση είναι να ζεις καλά. Και εμείς ζούμε καλά, έτσι δεν είναι? Ναι, συμφώνησε, τραβώντας με κοντά του για να με προστατεύσει από το κρύο της νύχτας. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Τα φώτα της πόλης λάμπουν σαν διασκορπισμένα διαμάντια καθώς ο Μάικλ μας οδηγεί σπίτι. Ο ήσυχος βόμβος του αυτοκινήτου δημιουργεί ένα κουκούλι ηρεμίας μετά από μια συναισθηματικά φορτισμένη βραδιά. Είχα βγάλει τα τακούνια μου, αφήνοντας τα πόδια μου να ξεκουραστούν μετά από ώρες χορού, και κοίταζα τις γνωστές οδούς να περνούν με νέα μάτια. Τι σκέφτεσαι? Ρώτησε ο Μάικλ, τεντώνοντας το χέρι του για να πάρει το δικό μου. Σκεφτόμουν πόσο διαφορετικά φαίνονται όλα τη νύχτα. Έχω συνηθίσει το πως οι ίδιες οδοί που οδηγούμε κάθε μέρα μεταμορφώνονται όταν αλλάζουν τα φώτα. Κάπως όπως συνέβη απόψε. Πώς έτσι? Γύρισα για να μελετήσω το προφίλ του. Δυνατό και σταθερό στο φως των φανάριων. Όταν έλαβα την πρόσκληση, το είδα ως μια ευκαιρία να τους δείξω τι είχαν χάσει. Αλλά κάπως, κατέληξε να είναι μια ευκαιρία να δείξω σε όλους, συμπεριλαμβανομένης και εμένα, τι είχα βρει. Ο Μάικλ μου έσφιξε το χέρι. Παρατήρησα κάτι ενδιαφέρον απόψε, είπε σκεπτικά. Μετά τη συζήτησή σου με τη Μάντισον στη βεράντα, σταμάτησε να συμπεριφέρεται όπως νόμιζε ότι πρέπει να συμπεριφέρεται η μελλοντική σύζυγος ενός συντρόφου. Άρχισε να αλληλεπιδρά πραγματικά με τους ανθρώπους αντί να παίζει έναν ρόλο μπροστά τους. Μερικές φορές χρειαζόμαστε κάποιον να μας δώσει την άδεια να είμαστε ο εαυτός μας. Απάντησα, θυμούμενη τη δική μου πορεία. Πέρασα τόσα χρόνια προσπαθώντας να ταιριάξω στο ρόλο της συζύγου του Νέιθαν που ξέχασα ποια ήταν η Σαβάνα. Σταματήσαμε σε ένα κόκκινο φανάρι. Και ο Μάικλ γύρισε να με κοιτάξει. Και ποια είναι η Σαβάνα? Είναι μια γυναίκα που σχεδίαζε χώρους που έκαναν τους ανθρώπους να νιώθουν κάτι. Που ξαναχτίστηκε από το μηδέν και ανακάλυψε ότι της άρεσε περισσότερο η πραγματική της εκδοχή από την προσεκτικά κατασκευασμένη. Που παντρεύτηκε τον δεύτερο σύζυγό της όχι επειδή το χρειαζόταν, αλλά επειδή ο ένας κάνει τον άλλον καλύτερο. Χαμογέλασα. Και ποια είναι αυτή που της πάει τόσο πολύ το κόκκινο Βαλαντίνο? Το φανάρι έγινε πράσινο. Και ο Μάικλ γέλασε καθώς προχωρούσαμε. Δεν μπορώ να διαφωνήσω με τίποτα από αυτά. Αν και πρέπει να παραδεχτώ ότι το να βλέπω τον Έιθα να συνειδητοποιεί ακριβώς τι είχε χάσει ήταν μια ιδιαίτερα ικανοποιητική στιγμή. Δεν είχε να κάνει πια με αυτόν, είπα, εκπλήσοντας τον εαυτό μου με το πόσο αληθινό μου φαινόταν. Όταν τον είδα να με κοιτάζει απόψε, συνειδητοποίησα ότι δεν έβλεπε αυτό που είχε χάσει. Έβλεπε αυτή που ήμουν πάντα. Αυτή που δεν με άφησε ποτέ να γίνω. Με τον ίδιο τρόπο που η Μάντισον προσπαθεί τόσο σκληρά να γίνει κάτι που δεν είναι. Επειδή νομίζει ότι αυτό είναι που θέλει εκείνος. Πιστεύεις ότι θα τα καταφέρουν? Σκέφτηκα τη μεταμόρφωση της Μάντισον κατά τη διάρκεια της βραδιάς, πως είχε αρχίσει σιγά σιγά να χαλαρώνει και να νιώθει άνετα με τον εαυτό της. Ίσως. Αν βρει τη δική της δύναμη. Και αν αυτός μάθει να αγαπάει κάποιον για αυτό που είναι και όχι για αυτό που θέλει να είναι. Αλλά αυτή είναι η δική τους διαδρομή τώρα, όχι η δική μας. Στρίψαμε στη γειτονιά μας. Η οικία εικόνα του σπιτιού μας εμφανίστηκε μπροστά μας. Το φως της βεράντας ήταν αναμένο. Το αφήναμε πάντα αναμένο όταν βγαίναμε, ως ένα ζεστό καλωσόρισμα. Ο Μάικλ μπήκε στο δρομάκι και έσβησε τη μηχανή, αλλά κανένας από τους δύο δεν κινήθηκε για να βγει αμέσως. «Ξέρεις», είπε. «Όταν σε γνώρισα για πρώτη φορά σε εκείνη την εκδήλωση, στεκόσουν μόνοι σου.
Φαινόσουν σαν να κουβαλούσες όλο το βάρος του κόσμου. Αλλά υπήρχε κάτι σε σένα. Μια υποβόσκουσα δύναμη που ίσως δεν ήξερες καν ότι είχες. Δεν την ήξερα, παραδέχτηκα. Νόμιζα ότι το να με εγκαταλείψουν με είχε καταστρέψει. Δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι στην πραγματικότητα με είχε ελευθερώσει. Ο Μάικλ βγήκε και ήρθε να μου ανοίξει την πόρτα, προσφέροντας μου το χέρι του με την ίδια υποσύνη που είχε δείξει όλη τη βραδιά. Καθώς βγήκα, ακόμα ξυπόλυτη και κρατώντας τα τακούνια μου, ένα ζεστό καλοκαιρινό αεράκι ανακάτεψε το φόρεμά μου. «Περίμενε», είπε ξαφνικά, βγάζοντας το κινητό του. «Μείνε έτσι». «Έτσι?» «Ακριβώς». «Τέλεια», μου ψιθύρισε, τραβώντας μια φωτογραφία. Μου την έδειξε. Με κάποιο τρόπο είχε καταφέρει να με απαθανατήσει συγκινήσει, με το κόκκινο φόρεμα να ανεμίζει, τα μαλλιά μου ελαφρώς ανακατεμένα, ξυπόλυτη και χαμογελαστή. Φαινόμουν εντελώς αβίαστη, απόλυτα ο εαυτός μου. «Έτσι σε βλέπω», μου είπε απαλά, «όχι μόνο απόψε με το Βαλαντίνο, αλλά κάθε μέρα, απόλυτα αυθεντική, η Σαβάνα». Περπατήσαμε μαζί μέχρι την μπροστινή πόρτα και σταμάτησα πριν μπω, κοιτάζοντας το σπίτι μας. «Ξέρεις τι μου αρέσει σε αυτό το σπίτι?» Είναι το πρώτο μέρος που ήταν πραγματικά δικό μου. Το αγόρασα κατά τη διάρκεια του διαζυγίου, το διακόσμησα ακριβώς όπως ήθελα. Χωρίς συμβιβασμούς, χωρίς να προσπαθώ να ευχαριστήσω το γούστο κανενός άλλου. Απλά η καθαρή Σαβάνα. Και μετά με άφησες να μετακομίσω και δεν με ανάγκασες καν να ξεφορτωθώ την παλιά μου δερμάτινη πολυθρόνα. Ο Μάικλ χαμογέλασε. «Λοιπόν, όλοι χρειάζονται μια άσχημη πολυθρόνα για να νιώθουν άνετα», τον πείραξα, και μετά σοβαρεύτηκα. «Αλλά αυτό είναι η αληθινή αγάπη, έτσι δεν είναι, να κάνεις χώρο για τον αληθινό εαυτό του άλλου, με τις άσχημες πολυθρόνες και όλα τα άλλα». Μπήκα μέσα, έβγαλα τα τακούνια μου δίπλα στην πόρτα και πήγα στην κουζίνα, βγάζοντας 2 ποτήρια νερό από τον ντουλάπι. Ο Μάικλ χαλάρωσε το παπηγιόν του και με ακολούθησε, δέχοντας το νερό με ευγνωμοσύνη. «Λοιπόν», είπε, «ήταν όπως το περίμενες, η μεγάλη αποκάλυψη στη δεξίωση αραβώνων τους». Σκέφτηκα προσεκτικά την ερώτηση. Ήταν καλύτερα από μικρομετόνο, τι περίμενα. Γιατί αυτό που περίμενα ήταν μικρό. Ήθελα να τους δείξω ότι δεν με είχαν σπάσει. Ανταυτού, κατάφερα να δείξω στον εαυτό μου ότι δεν είμαι απλώς άθικτη. Είμαι πιο δυνατή και πιο ολοκληρωμένη από ποτέ. Ο Μάικλ άφησε το ποτήρι του και με τράβηξε στην αγκαλιά του. «Θέλεις να χορέψουμε?» «Δεν έχει μουσική», του είπα. «Δεν τη χρειαζόμαστε». Και έτσι χορέψαμε στην κουζίνα μας. Εγώ ξυπόλυτη με το κόκκινο φόρεμά μου. Αυτός με το χαλαρό παπηγιόν του. Λυκνισμένοι στον ήσυχο ρυθμό των καρδιών μας. Μέσα από το παράθυρο, μπορούσα να δω τον κήπο που είχα φυτέψει όταν μετακόμισα. Τώρα πιο πλούσιος, πιο αναπτυγμένος. Ανθισμένος με τρόπους που δεν περίμενα όταν έβαλα τα σπόρια στο χώμα. «Σε ευχαριστώ», ψιθύρισα στο στήθος του Μάικλ. «Για ποιο πράγμα?» «Που με άφησες να καταλάβω ποια είμαι. Που δεν προσπάθησες να με διορθώσεις ή να με μεταμορφώσεις σε κάτι άλλο. Που χόρεψες μαζί μου στην κουζίνα τα μεσάνυχτα. Με φίλησες τα μαλλιά. Σε ευχαριστώ που με άφησες να γίνω μέρος της ιστορίας σου. Όχι ως ο ήρωας που σε έσωσε. Αλλά ως ο τυχερός άντρας που έχει την τύχη να σε βλέπει να λάμπεις». Το επόμενο πρωί, ξύπνησα με το φως του ήλιου να μπαίνει από τα παράθυρα της κρεβατοκάμαρας και τη μυρωδιά του καφέ να ανεβαίνει από την κουζίνα. Το κόκκινο φόρεμα Βαλαντίνου κρεμόταν στην πόρτα της ντουλάπας. Μια ζωντανή υπενθύμηση των γεγονότων της προηγούμενης νύχτας. Καθώς φόραγα την αγαπημένη μου μεταξωτή ρόμπα, το τηλέφωνό μου χτύπησε με ένα εισερχόμενο μήνυμα. Ήταν από τη Μάντισον. «Ελπίζω να μην είναι πολύ νωρίς». Έγραφε το μήνυμα. «Ήθελα απλώς να σε ευχαριστήσω ξανά για χθες το βράδυ. Για όλα. Σκέφτηκα πολύ αυτά που είπες για το να είσαι αυθεντικός. Θα ήθελες να πάμε για καφέ κάποια στιγμή?» Κοίταξα το μήνυμα. Ένιωσα το τελευταίο κομμάτι του παζλ να μπαίνει στη θέση του. Πριν από 2 χρόνια, θα είχα διαγράψει αμέσως το μήνυμα. Πριν από 1 χρόνο, ίσως θα το είχα θεωρήσει μια προσπάθεια χειραγώγησης. Τώρα το αναγνώρισα για αυτό που ήταν. Μια ειλικρινής προσπάθεια να έρθει σε επαφή. Θα μου άρεσε. Απάντησα. Υπάρχει ένα όμορφο καφέ δίπλα στο στούντιο μου. Την Τρίτη. Η απάντησή της ήταν άμεση. Η Τρίτη είναι τέλεια. Χαμογελώντας, κατέβηκα τις σκάλες και βρήκα το Μάικλ στην κουζίνα. Ήταν ήδη ντυμένος για το πρωινό του τρέξιμο, αλλά με περίμενε με τον καφέ. Η εφημερίδα της Κυριακής ήταν απλωμένη στο πάγκο της κουζίνας και τα γυαλιά μου για διάβασμα ήταν δίπλα στην αγαπημένη μου κούπα. «Καλημέρα, όμορφη», είπε, τραβώντας με για ένα φιλί. «Κοιμήθηκες καλά?» «Σαν πέτρα?»
Παραδέχτηκα. Καθόμουν σε ένα σκαμπό και έπιανα τον καφέ. Αν και είδα ένα πολύ περίεργο όνειρο ότι σχεδίαζα ένα ξενοδοχείο φτιαγμένο εξ ολοκλήρου από γυαλί και φως του φεγγαριού. Ακούγεται σαν το επόμενο μεγάλο σου έργο. Με πείραξε, αλλά μετά σοβαρεύτηκε. Ξέρεις, έλαβα ένα ενδιαφέρον email σήμερα το πρωί από τον Nathan. Το χέρι μου σταμάτησε στη μέση της διαδρομής προς την κούπα μου. Αλήθεια. Ζητάει να μετατεθεί στο γραφείο μας στο Λονδίνο. Λέει ότι αυτός και η Μάντισαν χρειάζονται μια νέα αρχή, κάπου μακριά από όλα εδώ, για να καταλάβουν ποιοι είναι. Λοιπόν, όλα εδώ. Απορρόφησε την πληροφορία, εκπληκμένη από την έλλειψη έκπληξης. Στην πραγματικότητα, έχει νόημα. Μερικές φορές πρέπει να αφήσει τα πάντα πίσω για να βρεις τον εαυτό σου. Του έριξα ένα νόημα βλέμμα. Πράγματι. Εσύ δεν έφυγες ποτέ, επισήμανε. Όχι φυσικά, συμφώνησα. Αλλά έπρεπε να αφήσω πίσω αυτό που νόμιζα ότι έπρεπε να είμαι για να ανακαλύψω ποια είμαι πραγματικά. Ο Μάικλ έσκυψε στο πάγκο, μελετώντας με τα διορατικά μπλε μάτια του. Και ποια είσαι, Σαβάνα Μόρισον? Είμαι μια γυναίκα που σχεδιάζει χώρους που αφηγούνται ιστορίες. Που βρήκε την αγάπη όταν δεν την έψαχνε. Που έμαθε ότι η συγχώρεση δεν σημαίνει να δικαιολογείς αυτό που συνέβη. Αλλά να απελευθερώνεις τον εαυτό σου από το βάρος του. Πήρα μια γουλιά από τον καφέ μου. Τέλεια παρασκευασμένος, όπως πάντα. Και είμαι κάποιος που είναι πραγματικά ευγνώμων για όλα όσα συνέβησαν. Επειδή με οδήγησαν εδώ. Ακόμα και τα οδυνηρά. Ειδικά αυτά, κούνησα το κεφάλι. Χωρίς αυτά, ίσως να είχα περάσει όλη μου τη ζωή ως σύζυγος του Νέιθαν αντί να γίνω η Σαβάνα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά. Αυτή τη φορά ήταν η Ρέιτσελ, που μου έστελνε μια σειρά από φωτογραφίες από το προηγούμενο βράδυ. Εκεί ήμασταν, χορεύοντας, γελώντας με φίλους, μοιραζόμενοι ήσυχες στιγμές σε μια γωνιά. Σε κάθε φωτογραφία, φαινόμασταν απόλυτα στο στοιχείο μας, απόλυτα ο εαυτός μας. Είμαστε όμορφο ζευγάρι, παρατήρησε ο Μάικλ κοιτάζοντας πάνω από τον ώμο μου. Είμαστε αληθινό ζευγάρι, τον διόρθωσα. Αυτό είναι καλύτερο από όμορφο. Έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή. Τότε είπε, ξέρεις, όταν συμφώνησες να βγούμε για δείπνο, ήμουν τρομοκρατημένος. Ήταν κάτι καινούριο. Αλήθεια. Ήταν μια καταπληκτική γυναίκα που είχε περάσει από την κόλαση, αλλά κατά κάποιον τρόπο βγήκε πιο δυνατή. Μιλούσε για την αρχιτεκτονική σαν να ήταν ποίηση και έβλεπε τον κόσμο σαν να ήταν γεμάτος δυνατότητες αντί για περιορισμούς. Συνέχεια σκεφτόμουν, τι θα μπορούσα να της προσφέρω που δεν είχε ήδη βρει μέσα της. Σηκώθηκα και τον αγκάλιασα. Μου πρόσφερε την ελευθερία να είμαι ο εαυτός μου. Ξέρεις πόσο σπάνιο είναι αυτό? Μέσα από το παράθυρο της κουζίνας, μπορούσα να δω τον κήπο μας να ζωντανεύει στον πρωινό ήλιο. Το τριανταφυλλιά που είχα φυτέψει την περασμένη άνοιξη είχε επιτέλους ανθίσει. Τα κόκκινα λουλούδια του τέριαζαν απόλυτα με το φόρεμα που φορούσα χθες το βράδυ. Ένα ζευγάρι καρδινάλια πετούσε ανάμεσα στα κλαδιά. Το θηλυκό είχε τα ίδια έντονα χρώματα με το αρσενικό, χωρίς το ένα να επισκιάζει το άλλο. Πρέπει να πάω για τρέξιμο, είπε ο Μάικλ απρόθυμα. Περίμενε, είπα, ξαφνικά εμπνευσμένη. Έλα πρώτα μαζί μου. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τον οδήγησα στο γραφείο μου, όπου το τραπέζι σχεδίασης στεκόταν δίπλα στο παράθυρο. Στον τοίχο ήταν καρφωμένα τα προκαταρκτικά σκίτσα για το επόμενο έργο μου. Ένα μπουτί ξενοδοχείο στη Σιγκαπούρη που θα ήταν η μεγαλύτερη παραγγελία που είχα πάρει μέχρι τώρα. Τα κράτησα κρυφά μέχρι να είμαι σίγουρος, εξήγησα, αποκαλύπτοντας το κεντρικό σχέδιο. Αλλά μετά από χθες το βράδυ, ξέρω ότι είναι σωστό. Ο Μάικλ μελέτησε τα σχέδια. Τα μάτια του μεγάλωσαν καθώς απολάμβανε τον καινοτόμο σχεδιασμό. Το ξενοδοχείο είχε σχεδιαστεί ως μια σειρά από αλληλοσυνδεόμενους κύκλους, ο καθένας από τους οποίους ρέει στον επόμενο σαν κυματισμοί σε μια λίμνη. Η κεντρική αυλή είχε έναν κήπο που σπυροειδώς ανέβαινε προς τα πάνω, ενσωματώνοντας τη φύση με την αρχιτεκτονική με έναν τρόπο που δεν είχα δοκιμάσει ποτέ πριν. Σαβάνα, είπε με θαυμασμό. Είναι απίστευτο. Είναι διαφορετικό από οτιδήποτε έχω κάνει μέχρι τώρα, παραδέχτηκα. Πιο τολμηρό. Ο παλιός μου εαυτός θα φοβόταν να το προτείνει. Αλλά τώρα, έδειξε τα σχέδια. Τώρα ξέρω ότι ο μόνος τρόπος για να δημιουργήσεις κάτι σημαντικό είναι να είσαι αρκετά γενναίος για να είσαι διαφορετικός. Ο Μάικλ με τράβηξε κοντά του και κοιτάξαμε και οι δύο τα σχέδια που αντιπροσώπευαν το μέλλον μου. Το μέλλον μας. Πότε θα το παρουσιάσεις στους πελάτες? Την επόμενη εβδομάδα. Και ναι, θα φορέσω το κόκκινο φόρεμα. Γέλασε και μετά σοβαρεύτηκε. Ξέρεις, πολλοί άνθρωποι θα είχαν χρησιμοποιήσει τη χθεσινή νύχτα για να εκδικηθούν.
για να πληγώσουν όσους τους πλήγωσαν. Ανταυτού, εσύ τη χρησιμοποίησες για να ελευθερώσεις όλους. Τον εαυτό σου, τον Έιθαν, τη Μάντισον, ακόμα και εμένα. Πώς σε ελευθέρωσα? Δείχνοντάς μου ότι η αληθινή αγάπη δεν έχει να κάνει με το να ταιριάζει κάποιος στη ζωή σου. Έχει να κάνει με το να δημιουργείς μια ζωή αρκετά μεγάλη για να μεγαλώσουν και οι δύο. Κοίταξα γύρω στο γραφείο μου. Τα όνειρα που είχα ζωγραφίσει. Τα βραβεία που είχα κερδίσει. Τις φωτογραφίες του Μάικλ και εμένα σε διάφορα έργα. Κάθε κομμάτι ήταν μια απόδειξη της γυναίκας που είχα γίνει. Της ζωής που είχαμε χτίσει μαζί. Ξέρεις τι συνειδητοποίησα χθες το βράδυ, είπα, γυρνώντας προς το μέρος του. Η πρόσκληση που είχε σκοπό να μου θυμίζει τη μεγαλύτερη απ' όλα μου έδειξε στην πραγματικότητα τη μεγαλύτερη νίκη μου. Όχι το ότι δεν σε βρήκα. Αν και αυτό είναι αρκετά ψηλά στη λίστα. Χαμογέλασα. Αλλά το να βρω τον εαυτό μου. Όλα τα άλλα. Την επιτυχία. Την ευτυχία. Την αγάπη. Όλα προήλθαν από αυτό. Ο Μάικλ με φίλησε τρυφερά. Μιλώντας για επιτυχία, μην ξεχάσεις ότι έχουμε το φιλανθρωπικό γκαλά τον επόμενο μήνα. Εκεί που γνωριστήκαμε. Πώς θα μπορούσα να το ξεχάσω, αν και αυτή τη φορά δεν θα σχεδιάζω τη διαφυγή μου? Όχι, συμφώνησε. Αυτή τη φορά θα είσαι η τιμόμενη καλεσμένη. Η σχεδιάστρια που όλοι θέλουν να γνωρίσουν. Σκέφτηκα εκείνο το πρώτο γκαλά. Πόσο χαμένη και καταρακωμένη ένιωθα. Πώς στεκόμουν δίπλα στο συντριβάνι. Σχεδιάζοντας να φύγω νωρίς, όταν ένας ευγενικός άντρας με μπλε μάτια μου πρόσφερε σαμπάνια και κουβέντα. Δεν μπορούσα να ξέρω τότε ότι θα μου πρόσφερε κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Τον χώρο να γίνω ο εαυτός μου. Καλύτερα να πας να τρέξεις, του είπα, σπρώχνοντας τον απαλά προς την πόρτα. Έχω μερικά σχέδια να τελειοποιήσω. Όταν έφυγε, κάθισα στο τραπέζι μου και πήρα το αγαπημένο μου μολύβι. Έξω, ο πρωινός ήλιος χρωμάτιζε τα πάντα με αποχρώσεις δυνατοτήτων. Σκέφτηκα τη Μάντισον, το ραντεβού μας για καφέ. Την ευκαιρία να βοηθήσω μια άλλη γυναίκα να βρει τον αληθινό εαυτό της. Σκέφτηκα τον Έιθαν και το αίτημα μεταφοράς του. Στο θάρρος που χρειάζεται για να παραδεχτείς ότι χρειάζεσαι μια νέα αρχή. Αλλά κυρίως, σκέφτηκα το απίστευτο ταξίδι που με είχε φέρει εδώ. Σε αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη ζωή, σε αυτή την εκδοχή του εαυτού μου. Το κόκκινο φόρεμα κρεμόταν ακόμα στην ντουλάπα μου. Αλλά δεν ήταν πια όπλα εκδίκησης. Αντίθετα, είχε γίνει σύμβολο κάτι πολύ πιο ισχυρού. Της δύναμης που προέρχεται από το να είσαι απόλυτα, ανεπιφύλακτα ο εαυτός σου. Σκύφτηκα πάνω από το τραπέζι μου, το μολύβι κινούταν πάνω στο χαρτί, δημιουργώντας χώρους για να ξεδιπλωθούν οι ιστορίες άλλων ανθρώπων. Και στην ησυχία του πρωινού, περιτριγυρισμένη από τη ζωή που είχα χτίσει, χαμογέλασα. Γιατί μερικές φορές η καλύτερη εκδίκηση δεν είναι καθόλου εκδίκηση. Είναι το να γίνεις ακριβώς αυτό που πάντα ήσουν προορισμένος να γίνεις.